Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες, καλησπέρα σας. Και πάλι στον αέρα με τη χάρη και με τη δύναμη του Θεού η εκπομπή Φως και Αλήθεια, η εβδομαδιαία εκπομπή, η οποία τώρα πια θα μπει σε ένα πρόγραμμα και θα είμαστε πρώτα ο Θεός κάθε Τρίτη μαζί, την ίδια πάντα ώρα, να μιλήσουμε για τους έσκατους αυτούς καιρούς τους οποίους ζούμε και όλα αυτά τα μηνύματα και τα νοήματα τα οποία παίρνουμε, καθώς βλέπουμε τα σημεία των καιρών να φωνάζουν και να μας χτυπούνε κάποιο κουδουνάκι. Το κουδουνάκι αυτό είναι αυτό το οποίο ακούγεται στους αθλητές λίγο πριν από τον τερματισμό τους. Και μας το κουδουνάκι αυτό δεν είναι τίποτε άλλο παρά ο Λόγος του Θεού, ο οποίος μας ενημερώνει και μας κάνει ενήμερους να ξέρουμε πότε είναι, πότε φτάνει το τέλος, πότε έρχεται η ώρα που ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός θα έρθει να αρπάξει την Εκκλησία, τους πιστούς του, τους οποίους έχει διαλέξει επάνω σε αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, κάναμε μεγάλον αγώνα έτσι ώστε να δημιουργήσουμε αυτή την εκπομπή, μια εκπομπή ενημερωτική, μια εκπομπή η οποία θα ασχοληθεί μέσα από το Λόγο του Θεού για όλο αυτό το γεγονός, το μυστήριο γεγονός το οποίο πρόκειται να λάβει χώρα και θα είναι στις ημέρες μας, διότι τα σημεία του Λόγου του Θεού αυτό μας δείχνουν, ότι έφτασε η ώρα. Είμαστε σε αυτό το σημείο που δεν περιμένουμε κανένα άλλο σημείο πια να εκπληρωθεί παρά να γίνει η αρπαγή της Εκκλησίας. Και θα αναλύσουμε σιγά σιγά με τη χάρη του Θεού μέσα από το Λόγο του Θεού που θα διαβάσουμε ορισμένα λόγια και θα καταλάβουμε και θα μπούμε σε αυτό που θέλουμε, το νόημα το οποίο θέλει ο Κύριος. Θα ήθελα με τη χάρη του Θεού, αγαπητοί, να λάβετε μέρος κι εσείς σε αυτή την εκπομπή. Θα διαβάσω βέβαια εγώ μέσα από την Αγία Γραφή ορισμένα τα οποία μας κατατοπίζουν και μας ενημερώνουν και μετά πάνω σε αυτό όποια απορία, όποιο σχόλιο, όποια αποκάλυψη, όποια οδηγία και αν έχετε μπορείτε κι εσείς να επικοινωνείτε μαζί μας με αυτά τα οποία θα βλέπετε κάτω στην οθόνη του υπολογιστή σας να εμφανίζονται, είτε email είτε τηλέφωνο, στο οποίο ελπίζω να έχουμε και ανοιχτή ακρόαση ώστε να ακούγεται η άποψή σας, να μην είναι κρυφό τίποτα, να είναι τα πάντα φανερά και όλα να έρχονται στον αέρα, για να γίνει έτσι ποικιλόμορφη η εκπομπή ώστε να έχει ενδιαφέρον και να μαζέψει όσο είναι δυνατόν περισσότερους ακροατές και έτσι να δημιουργηθεί ένας πυρήνας ετοιμότητας και να είμαστε έτοιμοι και σε εγρήγορση ο ένας δίπλα στον άλλον, ο ένας κοντά στον άλλον, να ενώνουμε τις προσευχές μας και να δημιουργήσουμε έτσι ένα τέτοιο πυρήνα ώστε ο Κύριος να μας δει αγαπημένους, ενωμένους, να χαίρεται και εκείνος, να χαίρεται και η δική μας η καρδιά, γιατί μέσα από την ενότητα, αγαπητοί, έρχεται ένα υπέροχο αποτέλεσμα και ενθαρρύνεται ο ένας με τον άλλον. Ο αδύνατος στηρίζεται στον πιο δυνατό. Ο δυνατός παίρνει χάρη από τον Θεό, έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Εσείς οι δυνατοί βαστάζετε τα ασθενήματα των αδυνάτων. Και ο Κύριος να δίνει δύναμη στους δυνατούς ώστε να βαστάζουν αυτά τα ασθενήματα των αδυνάτων και όλοι μαζί να προχωράμε για το ποθητό τέλος. Θα διαβάσω λοιπόν μέσα από το Ευαγγέλιο του Λουκά σήμερα, στο ΙΖ κεφάλαιο, από τη σελίδα 923 θα διαβάσω, όσοι έχουμε και παρακολουθούμε, είναι η βίβλος του Αρχιμανδρίτου Νεοφύτου Βάμβα. Στην 923 λοιπόν σελίδα είναι το κεφάλαιο ΙΖ του Λουκά και από το εδάφιο στο οποίο θα διαβάσουμε από το εδάφιο 26. Και καθώς έγινε εν τες ημέρες του Νόε, ούτω θελειείστε και εν τες ημέρες του Υιού του ανθρώπου. Έτρωγον, έπινον, ενήφευον, ενηφεύοντο, μέχρι της ημέρας καθήν ο Νόε εισήλθε εις την Κιβωτόν και ήρθε ο κατακλυσμός και απόλεσεν άπαντας. Ομοίως και καθώς έγινε εν τες ημέρες του Λότ. Έτρωγον, έπινον, ηγόραζον, επόλουν, εφύτευον, οκοδόμουν. Καθήν δε ημέραν εξήλθεν ο Λότ από Σοδόμων, έβρεξε πυρ και θείον απ' ουρανού και απόλεσεν άπαντας. Ως αυτός θελειείστε καθήν ημέραν ο Υιός του ανθρώπου θέλει φανερωθεί. Κατ' εκείνη την ημέρα, ώστις ευρεθεί επί του δώματος και τα σκεύη αυτού εν τη οικία, ας μη καταβεί αναλάβει αυτά.
και ώστις εν το αγρό ομοίως ας μη επιστρέψει εις τα οπίσω. Ενθυμίστε τη γυναίκα του Λότ, ώστε ζητήσει να σώσει τη ζωή αυτού θέλει απολέσει αυτήν, και ώστις απολέσει αυτήν θέλει διαφυλάξει αυτήν. Σας λέγω εν τη νυχτή εκείνη θέλουσι είστε δύο επί μίας κλίνης, ο εις παραλαμβάνεται και ο άλλος αφήνεται. Δύο γυναίκες θέλουσι αλέθιο μου, η μία παραλαμβάνεται και η άλλη αφήνεται. Δύο θέλουσι είστε εν το αγρό, ο εις παραλαμβάνεται και ο άλλος αφήνεται. Και αποκριθέντες λέγουσι προς αυτόν, πού Κύριε? Ο δε είπε προς αυτούς, όπου είναι το σώμα εκεί θέλουσι συναχθεί η αετή. Δόξα στο Θεό, αδερφοί μου, για τα λόγια αυτά τα οποία ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, αδερφοί, τα είπε ο ίδιος με το ίδιο του το στόμα. Καθώς μαζεύτηκαν εκεί οι μαθητές και τον ερωτήσανε και πότε έρχεται η Βασιλεία του Θεού, και ο Κύριος, αδερφοί, δεν αφήνει τους ανθρώπους του ανενημέρωτους. Γι' αυτό μας έχει αφήσει και το λόγο του γραπτό, ώστε να βλέπουμε μέσα σε αυτόν και να βαδίζουμε σύμφωνα με το λόγο του Θεού. Εάν κρατάς ένα προβολέα στα χέρια σου και βαδίζεις μέσα σε ένα σκοτεινό τόπο, τότε ο προβολέας είναι εκείνος ο οποίος σου δείχνει το δρόμο. Εάν όμως δεν έχεις προβολέα, δεν έχεις φως, δεν έχεις λιχνάρι ώστε να σου φωτίζει το δρόμο, είσαι τυφλός μέσα στο σκοτάδι και βαδίζεις στα τυφλά. Αλλά ο χριστιανός, ο άνθρωπος του Θεού, θα πρέπει να ξέρει ότι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός μας έχει δώσει το φως, διότι αυτός είναι το φως του κόσμου. Έτσι μας λέγει, εγώ είμαι το φως του κόσμου. Και ο λόγος του Θεού είναι εκείνος ο οποίος κρατάει τον χριστιανό, τον άνθρωπο του Θεού, τον κρατάει σε μία ενημέρωση, σε μία φανέρωση, σε μία αποκάλυψη, και του δείχνει πραγματικά τα βήματα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, τον δρόμο τον οποίον εχάραξε εκείνος να βαδίσουμε κι εμείς επάνω σε αυτόν. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο πολλές φωνές ακούγονται, πολλοί λένε διάφορα δικά τους πράγματα, αλλά κανένας δεν μπορεί να οδηγήσει τον άλλον σε σωστές βάσεις. Έρχεται ο Κύριος να πει ότι εάν τυφλός άνθρωπος οδηγείται από τυφλούς ανθρώπους, αμφότεροι στον βόθρο θα τους πέσει, μέσα στον κρεμό θα πέσουνε. Γι' αυτό, αδερφοί μου, το συμφέρον μας είναι να βλέπουμε τι λέει ο Λόγος του Θεού. Τι λέει ο Λόγος του Θεού. Και επειδή μίλησε ο Κύριος πολύ για τις έσχατες ημέρες και ενημέρωσε τους μαθητές, έφτασε και σε αυτό το σημείο, στο κομμάτι το οποίο διαβάσαμε του Λόγου του Θεού, που φανερώνει μέσα το σχέδιο του Θεού. Πώς εξελίσσεται, πότε θα γίνει και τι θα γίνει. Διαβάσαμε και ακούσαμε να μας λέει, όπως έγινε στις ημέρες του Νόε, έτσι θέλει είστε και εν τις ημέρες του Υιού του ανθρώπου. Ένα σημείο 38, ένα σημείο ολοφάνερο, το οποίο έρχεται να μας πει ο Κύριος ότι ξέρετε κάτι, όπως έγινε τότε με τον Νόε, έτσι θα γίνει και όταν πρόκειται να έρθει ο Ιησούς Χριστός να αρπάξει την εκκλησία του. Έτσι θα είναι στις ημέρες εκείνες. Πώς θα είναι εκείνες τις ημέρες? Όπως ήταν στις ημέρες του Νόε. Μα πώς ήταν στις ημέρες του Νόε? Επειδή είμαστε μικροί στην ηλικία, δεν έχουμε περάσει, δεν έχουμε φτάσει στα χρόνια εκείνα που ήτανε, που ζούσε, δεν υπήρχαμε μάλλον στα χρόνια εκείνα που ζούσε ο Νόε, αλλά τα διαβάζουμε μέσα από τη Γραφή και ενημερωνόμαστε και βλέπουμε πραγματικά ότι ταιριάζουν οι μέρες, ταιριάζουν οι συνήθειες των ανθρώπων. Όπως λοιπόν ήταν τον καιρό εκείνον, έτσι θα είναι, λέει, και σήμερα, και αυτό τον καιρό που πρόκειται να έρθει ο Ιησούς Χριστός. Πώς ήτανε? Λέει, οι άνθρωποι ήτανε έτρωγον, έπινον, ενήφευον, ενηφεύοντο, τρώγανε, πίνανε, παντρευόντουσταν, παντρεύανε άλλους, δηλαδή σαν να μας λέει ότι ζούσαν σε μία ανεμελιά. Δεν τους ένοιαζε τίποτε άλλο παρά ο εαυτούλης τους, πώς να περάσουμε καλά, πώς να περάσουν οι μέρες ευχάριστα, στις συνήθειες αυτές, στα ενδιαφέροντα του κόσμου τούτου. Καμία σκέψη
για το αύριο, καμία σκέψη για τον ουράνιο πατέρα, καμία σκέψη για το Θεό. Ήσανε σε μία ξενιασιά, ό,τι φάμε, ό,τι αρπάξουμε, γιατί αύριο τελειώνουμε. Αυτό ήταν οι άνθρωποι, συμφεροντολόγοι. Ο ένας κοίταγε να εκμεταλλευτεί τον άλλον. Έφτασε η εποχή να μην αναγνωρίζουν, όπως και σήμερα, τον διπλανό τους, να έχει ανάγκη η διπλανή σου οικογένεια και να λες δεν με νοιάζει, δεν είναι σε μένα, αλλά είναι στη διπλανή πόρτα. Να βλέπεις τον άλλον να είναι κάτω χτυπημένος, αιμόφριτος και να περνάς αδιάφορος, μην δίνεις καμία σημασία. Να βλέπεις τον άλλον να σκαλίζει μέσα στα σκουπίδια για να βρει κάτι να φάει, να γεμίσει την κοιλιά του για να μην πεθάνει από την πείνα, και δεν δίνουμε καμία σημασία. Βλέπουμε να φτάνουν στις ημέρες μας όλα αυτά τα κακά τα οποία περνάμε σήμερα σαν άνθρωποι επάνω στον κόσμο, σε αυτόν τον πολιτισμένο κατά τα άλλα κόσμο, που δεν είμαστε όπως ήμασταν το 1700 του Νόε, το 1700 εννοώ από της κτήσεως, δηλαδή μιλάμε πριν από 4.500-5.000 χρόνια πριν. Δεν είμαστε έτσι. Τώρα είμαστε σε μια γνώση, έχουμε φτάσει σε ένα υψηλό επίπεδο μορφώσεως, κι όμως βλέπουμε να γίνονται τα ίδια πράγματα, αγαπητοί, τα ίδια πράγματα. Αλήθεια, δεν παραξενεύεσαι? Αλήθεια, δεν περνά από το μυαλό σου να πεις μα γιατί γίναμε έτσι? Ομοιωθήκαμε σαν τα κτήνη, γίναμε σαν τα κτήνη, σαν τα ζώα. Για ποιο λόγο? Δεν περνάει από το μυαλό μας, αδερφοί. Δεν περνάει να πούμε, να αναρωτηθούμε και να πούμε πού θα πάει αυτή η κατάσταση, τι θα γίνει. Δηλαδή μας ενδιαφέρει τι θα τρώμε, τι θα πίνουμε, μας ενδιαφέρει πώς θα παντρευόμαστε, πώς θα χωρίζουμε, πώς θα ξαναπαντρευόμαστε, πώς θα περνάμε τη ζωή μας επάνω εδώ σε αυτόν τον κόσμο για να περνάει έτσι η ώρα, ώστε να περάσουν τα χρόνια μας ευχάριστα. Και ξαφνικά φτάνουμε σε μια ηλικία που δεν μπορούμε να σηκωθούμε από το κρεβάτι, από το κάθισμα. Και τι έγινε? Τι κερδίσαμε? Τελείωσε. Περνάει ο άνθρωπος, φεύγει. Πού πάει? Δεν το ψάξες καθόλου? Δεν αναρωτήθηκες καθόλου τίποτα ότι μικρός ήσουν, μεγάλωσες, γέρασες και τώρα πρόκειται να αναχωρήσεις? Δεν νοιάστηκες καθόλου που θα πας? Έτσι ακριβώς πρέπει να νοιαστούμε, γιατί και να ανησυχήσουμε, γιατί να συμβαίνουν όλα αυτά τριγύρω μας. Γιατί να είναι οι άνθρωποι να έχουν φτάσει σε αυτό το απροχώρητο σημείο της αναισθησίας πλέον και να μην νοιάζει ο ένας για τον άλλον. Έτρωγον, έπινον, ενυφεύοντο. Μέχρι πότε? Μέχρι την ημέρα, λέει, που ήρθε ο κατακλυσμός. Μέχρι, λέει, της ημέρας καθήν ο Νόε εισήλθε εις την Κιβωτό και ήρθε ο κατακλυσμός και απόλυσε άπαντας. Ήρθε μια ημέρα όμως που ένας άνθρωπος εκεί μέσα σε όλο αυτό το σύστημα δεν ακολουθούσε το ρεύμα αυτών των ανθρώπων. Ήταν ο Νόε με την οικογένειά του, δεν ακολουθούσε τις συνήθειες αυτών των ανθρώπων. Αυτός είχε ένα ξεχωριστό έργο, ένα άλλο έργο. Τι έφτιαχνε? Για την ασφάλεια της ζωής του για αργότερα. Ενδιαφερόταν να κάνει ένα έργο τέτοιο ώστε να διασφαλίσει αυτός τη ζωή του και η οικογένειά του. Δηλαδή δεν μπήκε μέσα στο ίδιο ρεύμα το οποίο πήγαινε για τον κρεμό, πήγαινε για τον καταράχτη, αλλά κράτησε μια αμυντική στάση, μια σοφή στάση, μια τέτοια στάση που είχε βγει μέσα από αυτούς και έκαμε ένα έργο. Τι έργο έκανε? Έκτιζε μια Κιβωτό σωτηρίας. Του είχε μιλήσει ο Θεός, από μόνος του όχι, του είχε αποκαλύψει ο Θεός. Και ο Θεός δεν έχει αφήσει, αγαπητοί, τον άνθρωπο μόνο του πάνω σε αυτόν τον κόσμο.
Πολλοί λένε πού είναι ο Θεός? Ο Θεός είναι εδώ, είναι εν το μέσο ημών. Μέσα σε Αυτόν ζούμε, κινούμεθα και υπάρχουμε, μας λέγει ο Απόστολος Παύλος. Δεν είναι μακριά από τον κάθε έναν από εμάς. Αλλά όμως ο άνθρωπος είναι εκείνος ο οποίος κλείνει τα μάτια του, κλείνει τα αυτιά του και στρέφει νότα εις Αυτόν και δεν τον ευλέπει και λέει ότι δεν υπάρχει. Ο Νόε όμως, ο οποίος είχε καταλάβει πραγματικά ότι ο Θεός είναι εκείνος ο οποίος ρυθμίζει τα πάντα μέσα στη ζωή του, άκουσε τη φωνή του και του είπε να κατασκευάσει κιβωτό, διότι πρόκειται να καταστραφεί η ανθρωπότητα. Να καταστραφεί γιατί είχε φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο, απροχώρητο πλέον σημείο, σε μια σύψη θα έλεγα, σε μια σύψη θα έλεγα, η ζωή των ανθρώπων, και δεν μπορούσε ο Θεός να αντέξει αυτή τη σύψη. Η βρώμα έφτανε μέχρι το θρόνο του Θεού και είδεν ο Θεός ότι επληθύνετο η κακία του ανθρώπου επί της γης και πάντες η σκοπή το διαλογισμό της καρδίας αυτών ήσαν μόνο κακία πάσα στα ημέρας αυτά. Δεν υπήρχε έλεος, δεν υπήρχε καθόλου καλοσύνη, μόνο κακία. Και το είδε ο Θεός και το βλέπει ο Θεός ότι σήμερα επάνω σε αυτόν τον κόσμο επικρατεί η κακία και το μίσος. Το βλέπει ο Θεός. Γιατί όμως μέσα σε αυτόν τον κόσμο ζει και η Εκκλησία του, ζουνε και τα πιστά παιδιά του Θεού, οι οποίοι πιστέψανε στη σταυρική θυσία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, δεχτήκανε τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό σαν προσωπικό του σωτήρα. Δεν μπορεί τώρα να βλέπει ο Θεός τα παιδιά του να ζουνε μέσα σε αυτόν τον κόσμο που είναι μέσα στην κακία, μέσα στην υποκρισία, μέσα στο μίσος και να βασανίζονται. Όχι, έχει σχέδιο ο Θεός, όπως είχε σχέδιο και για το Λότ με την οικογένειά του. Ήσαν άνθρωποι οι οποίοι ζούσαν μακριά από αυτές τις συνήθειες τις οποίες είχαν αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι η κάθε σκέψη τους ήταν μόνο κακία και ο κάθε διαλογισμός και ο σκοπός της καρδιάς τους ήταν μόνο κακία πάσα στα ημέρας. Δεν σκεφτόντουσαν τίποτε άλλο. Και μετεμελήθη, λέει ο Θεός, ότι επίησε τον άνθρωπο επί της γης και ελυπήθη εν την καρδία αυτού και είπε ο Κύριος, θέλω εξαλείψει τον άνθρωπο τον οποίον επίησα από προσώπου της γης, από ανθρώπου έως κτήνους και ερπετού και έως πτηνού του ουρανού, επειδή μετεμελήθην ότι επίησα αυτούς. Και ο Νόε όμως έβρε χάριν ενώπιον του Κυρίου. Βρήκε χάρη. Και τα παιδιά του Θεού, αγαπητοί, μέσα σε αυτόν τον κόσμο που βασανίζονται, που δοκιμάζονται, που περνάνε δύσκολα, αδερφοί μου, με όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι η καρδιά τους είναι γεμάτο κακία και μίσος και εκμετάλλευση, δεν θα τους αφήσει ο Θεός έτσι. Όχι. Μας κρατάει στα δικά του τα χέρια. Έχει σχέδιο ο Θεός. Και είπε στον Νόε να κατασκευάσει μία κιβωτό. Πόσο καιρό θα την κατασκευάζω, Κύριε? Θα την κατασκευάζεις μέχρι να σου πω εγώ. Και άρχισε εκεί ο Νόε να κατασκευάζει αυτή την κιβωτό, του δώσε και τα υλικά, του δώσε ακριβώς και το σχεδιάγραμμα, του δώσε ακριβώς και τα μέτρα και το σχέδιο, τα πάντα όλα θα τη φτιάξεις όπως ακριβώς εγώ σου λέω. Και μόλις την τελειώσεις θα σε προστάξω εγώ να μπεις μέσα και θα κλείσω εγώ την πόρτα, δεν θα την κλείσεις εσύ, Νόε. Και πράγματι έτσι και έγινε. Έτσι λοιπόν ήταν τις ημέρες του Νόε. Ο Νόε λοιπόν έφτιαχνε την κιβωτό του. Και ποια είναι η κιβωτό σήμερα για μας εδώ? Γιατί δεν ζούμε τώρα την εποχή του Νόε, ζούμε τώρα τη δική μας οικονομία. Ποια είναι? Διότι λέμε ότι είμαστε χριστιανοί, είμαστε παιδιά του Θεού και ότι δεν θα καταστρέψει ο Κύριος μαζί με όλους τους αδίκους και τους δικαίους. Έτσι είπε ο Κύριος στον Αβραάμ. Κύριε, του λέει, θέλεις καταστρέψει? Του λέει,
Εάν λέει σε αυτή την πόλη την οποία θα κάψεις στα Σόδομα και στα Γόμορα υπάρχουν, του λέει, 50 δίκαιοι, θα καταστρέψεις, λέει, και τους 50 δικαίους μαζί με όλους τους αμαρτωλούς? Όχι, του λέει, μη γέννητο να κάνω κάτι τέτοιο. Αλλά χάρη, λέει, το 50 θα σώσω, λέει, και τους υπόλοιπους. Αλλά όμως δεν υπήρχαν ούτε 50. Και άρχισε εκεί πέρα να κάνει ένα παζάρι, θα λέγαμε εκεί ο Αβραάμ. Και αν είναι 40, κύριε συγγνώμη, αν είναι 30, αν είναι 30, χάρη των 30. Θα κάνω χάρη και στους άλλους. Μα αν είναι 20, συγγνώμη να ρωτήσω ακόμα μία φορά, μα είναι 10, χάρη των 10, του λέει, εγώ δεν θα καταστρέψω τα Σόδομα και τα Γόμορα. Ψάχνει να βρει αν υπάρχουν 10 ο Αβραάμ, ούτε 10 δεν υπήρχαν. Θα το πούμε πιο κάτω. Ήταν ο Λότ και η οικογένειά του μόνο. Αγαπητοί, έτσι σήμερα συμβαίνει με τους χριστιανούς επάνω στη γη. Θα καταστρέψεις τη γη, Κύριε, μαζί με τους χριστιανούς που θα είναι εδώ, με αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θυσιάσανε τη ζωή τους, αφήσανε τα εγκόσμια, αφήσανε την αμαρτία, αφήσανε τις συναναστροφές όλων αυτών οι οποίοι πηγαίνουν στην ασωτεία και κάνουν μια αγία καθαρή ζωή, μια ζωή τίμια, μια ζωή προσεύχονται, ακούνε τα κηρύγματα, διαβάζουν το λόγο σου, έχουν δικαιοσύνη μέσα τους. Θα πάνε και αυτοί όλοι με τους αδίκους αυτούς? Όχι, λέει ο Κύριος, έχω σχέδιο για αυτούς. Έχω σχέδιο, λέει, για αυτούς. Γι' αυτό ο Κύριος μας λέει αυτό το ωραίο κεφάλαιο εδώ πέρα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, όπως έγινε στις ημέρες του Νόε θα γίνει και τώρα, λέει. Και μέχρι, λέει, που ήρθε, λέει, μπήκε μέσα ο Νόε, και αφού μπήκε μέσα ο Νόε, του είπε ο Κύριος να μπει μέσα, και ήρθε, λέει, τότε, λέει, ο κατακλυσμός. Ήρθε, λέει, τότε ο κατακλυσμός, αφού διασφαλίστηκε ο Νόε με την οικογένειά του. Πόσοι ήσανε? 8 ψυχές. Ήτανε ο Νόε, η γυναίκα του, τα 3 του παιδιά και οι 3 νυφάδες του τέστην. 8 ψυχές μπήκανε μέσα στην Κιβωτό. Και τότε ήρθε ο κατακλυσμός και απόλυσε άπαντας. Δεν έμεινε κανένας. Αγαπητοί, έτσι έγινε, λέει, και στις ημέρες του Λότ. Πάλι έτρωγον, έπινον εκεί, αγόραζον, επόλουν, εφύτευον, οκοδόμουν. Γινόταν ολόκληρο εργοτάξιο στα Σόδομα και τα Γόμορα. Η αμαρτία είχε φτάσει στο πλήρες. Στο πλήρες. Είχαν πάει εκεί πέρα οι άγγελοι του Θεού για να βγάλουν το Λότ από τα Σόδομα και τα Γόμορα, και μόλις τους είδανε εκεί πέρα θέλαν να τους βιάσουνε. Είχαν φτάσει σε τέτοιο σημείο. Βιαστές, μόλις βλέπανε ένα ξένο πηγαίνανε να τον βιάσουνε. Και όπως ξέρουμε, ο Λότ μπήκε στη μέση και λέει, σας παρακαλώ, μην πειράξετε, λέει, τους επισκέπτες μου. Να, έχω, λέει, 2 θυγατέρες, πάρτε, λέει, αυτές, λέει, και αφήστε, λέει, τους επισκέπτες μου. Βλέπετε πως φαίνεται η καρδιά η καλή. Θα αφήσει ο Θεός αυτές τις καρδιές να καταστραφούν? Μη γέννητο. Και τότε μπήκανε στη μέση οι άγγελοι του Θεού και τους πάταξαν με αορασία. Πήρανε το Λότ, τα παιδιά του, τις 2 τους χώρες δηλαδή, και τη γυναίκα του. Ούτε οι γαμπροί του δεν τον ακολούθησαν, γιατί νομίζανε, λέει, ότι κάνει αστεία ο Λότ, συγγνώμη. Αλλά όμως ο Κύριος εβίασε αυτούς, τους έπιασε από το χέρι και τους έβγαλε, λέει, έξω από τα Σόδομα. Φυγέτε, λέει, φυγέτε. Πηγαίνετε, λέει, να βρείτε καταφύγιο. Πρόκειται να πέσει φωτιά και θα κάψει τα Σόδομα, το συγκρότημα αυτό των πόλεων. Ήταν ένα συγκρότημα πόλεων, το Σοδόμων και Γομόρων, και δεν θα μείνει τίποτα. Εσείς όμως θα σωθείτε. Πρέπει να φύγετε. Τους ενημερώνει ο Θεός. Και μας ενημερώνει, αγαπητοί, ο Θεός. Μας ενημερώνει. Μας λέει, πρόκειται να γίνει όπως έγινε στις ημέρες του Νόε και στις ημέρες του Λότ. Έτσι θα γίνει και τώρα. Θα γίνει επάνω σε αυτόν τον κόσμο, θα έρθει μια μεγάλη καταστροφή, η οποία καταστροφή έχει ένα σχέδιο. Πριν έρθει ολοκληρωτικά έχει ένα σχέδιο, αδερφοί μου. Έχει το σχέδιο του Αντιχρίστου. Το πνεύμα, λέει, του Αντιχρίστου ήδη ενεργείται πάνω στη γη. Βλέπετε όλα αυτά τα οποία γίνονται, αδερφοί. Μαζεύει τώρα το χρήμα ο Αντίχριστος, όλο το μαζεύει να το συγκεντρώσει σε ένα σημείο, έτσι ώστε να φτάσει η υπόθεση στα δικά του τα χέρια. Αλλά όμως ο Κύριος, πριν φτάσουμε εκεί, ο Κύριος έχει σχέδιο, έχει σχέδιο. Ακούστε λοιπόν το σχέδιο. Λέει, και κατ' εκείνη την ημέρα, ώστις ευρεθεί επί του δώματος και τα σκεύη αυτού εν τικίας, μη καταβίδει αναλάβει αυτά.
Όστις εν το αγρό ομοίως σας μη επιστρέψει στα οπίσω. Θυμηθείτε, λέει, τη γυναίκα του Λότ. Μην αρνείσαι το λόγο του Θεού, μην αμφιβάλλεις για αυτά που λέει ο λόγος του Θεού. Ακριβώς όπως τα λέει, έτσι θα γίνει. Θυμηθείτε, λέει, την ημέρα τη γυναίκα του Λότ, η οποία έστρεψε, δεν άκουσε τον Κύριο που της είπε μην γυρίσετε πίσω να κοιτάξετε, και εκείνη κοίταξε πίσω και έγινε στήλη άλατος. Ως της, λέει, ζητήσει να σώσει τη ζωή αυτού, θέλει απολέσει αυτήν, και ως της απολέσει αυτήν, θέλει διαφυλάξει αυτήν. Σας λέγω, εδώ είναι τώρα το σχέδιο του Θεού, το τι θα γίνει. Τι θα γίνει με εμάς, Κύριε, με τους πιστούς, με τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι σε πιστέψαμε, σε ακολουθήσαμε? Τι θα γίνει με εμάς? Θα καταστραφούμε κι εμείς όλοι με αυτούς τους αδίκους ανθρώπους? Θα μας πάρει και εμάς η μπάλα? Όχι, λέει, ακούστε, εν τη νυχτή εκείνη, γιατί μπορεί να είναι νύχτα, θέλουσι είστε δύο, λέει, επί μιας κλίνης. Θα είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι θα κοιμούνται, προφανώς αντρόγυνο, ο ένας θα παραλαμβάνεται και ο άλλος θα μένει ξαφνικά, εκεί που θα κοιμούνται, ο πιστός, είτε η γυναίκα είτε ο άντρας, μπορεί να είναι και οι δύο πιστοί. Αν είναι και οι δύο άπιστοι, εκεί θα μένουνε. Αλλά άμα είναι ο ένας πιστός και ο άλλος άπιστος, ο πιστός θα αρπαχτεί, θα παραληφθεί, λέει, από του Κυρίου. Ο ένας, λέει, παραλαμβάνεται, λέει, και ο άλλος αφήνεται. Δύο γυναίκες θα αλέθουσι ομού. Τώρα δεν είναι νύχτα εδώ μπορεί να είναι τώρα πρωινή ώρα, να πάνε στο μήλο να αλέσουνε. Δύο γυναίκες, η μία, λέει, παραλαμβάνεται, η άλλη αφήνεται. Δύο θα είναι, μία πιστή, η άλλη άπιστη. Μία πιστεύει, η άλλη δεν πιστεύει. Η μία ακολουθεί το λόγο του Θεού, η άλλη δεν ακολουθεί το λόγο του Θεού. Προχωράνε μαζί ταυτόχρονα και οι δύο, μέχρι εκείνη τη στιγμή είναι και οι δύο μαζί, δεν έχουνε, αλλά θα έρθει η ώρα που θα χωρίσουνε. Η μία παραλαμβάνεται, η άλλη μένει. Μπορεί να είναι, λέει, ακόμα και μεσημέρι, να είναι στον αγρό. Δύο θέλουν είστε στον αγρό, μεσημέρι, να είναι στον αγρό, εκεί, και να δουλεύουν στα χωράφια μέσα. Ο ένας παραλαμβάνεται, ο άλλος αφήνεται. Αυτό τι μας δείχνει? Μας δείχνει ότι αυτό θα γίνει σε όλη τη υδρόγειο σφαίρα. Γιατί σε άλλο μέρος είναι νύχτα, σε άλλο μέρος είναι πρωί, σε άλλο μέρος είναι απόγευμα. Σε όλο όμως το πρόσωπο της γης, την ίδια ακριβώς στιγμή, θα γίνει αυτό το γεγονός. Ο ένας θα παραλαμβάνεται, ο άλλος θα μένει. Ο πιστός θα φεύγει και ο άπιστος και ο άδικος θα μένει. Θα μένει στη γη. Θα γίνει μια σύναξη. Μια σύναξη θα γίνει. Θα ρωτηθεί τώρα κάποιος, όπως αναρωτηθήκανε και οι μαθητές εδώ, και του είπανε, πού, Κύριε, του λέει, πού θα πάνε αυτοί που θα αρπαχτούνε, αυτοί που θα παραληφθούνε, πού θα πάνε, Κύριε? Και είπε ο Κύριος, όπου είναι το σώμα, εκεί θέλουν συναχτεί και η αετή. Ξέρετε γιατί το λέει αυτό? Το σώμα είναι ο Ιησούς Χριστός. Και επειδή ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, όταν θα έρθει να παραλάβει την εκκλησία του, δεν θα έρθει επάνω στη γη. Δεν θα γίνει δηλαδή η Δευτέρα παρουσία του επάνω στη γη, αλλά στο μεσουράνημα, στις νεφέλες, εκεί θα έρθει, στο μεσουράνημα. Και όταν λέει παραλαμβάνω, μία παραλαμβάνεται, την παίρνει και την πηγαίνει κοντά του. Την αρπάει μια δύναμη και την πάει κοντά του. Δεν έρχεται σε συνάντηση ο Ιησούς Χριστός αυτούς, αλλά εμείς θα πάμε σε συνάντηση του Κυρίου, η απάντηση του Κυρίου στον αέρα. Και λέει ως η αετή, διότι ο αετός είναι εκείνος ο οποίος έχει μικρό σώμα και πετάει πολύ ψηλά, έχει μεγάλα φτερά και πετάει ψηλά. Έτσι ακριβώς παρομοιάζει ότι όπου είναι το σώμα, γιατί εκεί οι αετοί μαζεύονται στο σώμα, όπου υπάρχει σώμα μαζεύονται πολλοί αετοί, έτσι ακριβώς θα μαζευτούμε και εμείς για να ζητήσουμε το σώμα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, αγαπητοί. Όπου είναι το σώμα λοιπόν, εκεί θα συναυτούν οι αετοί. Πού θα είναι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός? Στις νεφέλες, στο μεσουράνημα. Ακούστε πως το λέει ο Απόστολος Παύλος. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν μας το λέει στην πρώτη προς Θεσσαλονικής επιστολή, στο ΙΕ κεφάλαιο και 51 εδάφιο, λέει, ιδού μυστήριο λέγω προς εσάς, πάντες μεν δεν θέλομεν κοιμηθεί, πάντες όμως θέλομεν μεταμορφωθεί εν μια στιγμή ερυπή του οφθαλμού εν τη εσχάτη σάλπικη, διότι θέλει σαλπίσει η νεκρή θέλουση αναστηθεί άφθαρτη, και εμείς θέλομεν μεταμορφωθεί, διότι πρέπει το φθάρτο τούτο να ενδυθεί αυθαρσία
το θνητό τούτο να ενδυθεί αθανασία. Όταν δε το φθαρτό τούτο ενδυθεί αυθαρσία και το θνητό τούτο ενδυθεί αθανασία, τότε θέλει γίνει ο λόγος ο γεγραμμένος, κατεπόθη ο θάνατος ενίκη. Αλλά θα το διαβάσουμε, αυτό ήταν για τη μεταμόρφωση, θα διαβάσουμε το σημείο της αρπαγής. Προσέξτε το γιατί διάβασα σε λάθος σημείο. Διότι σας λέγω, λέει, δια του λόγου του Κυρίου, ότι εμείς οι ζώντες όσοι απομένομενοι στην παρουσία του Κυρίου δεν θέλουμε προλάβει τους κοιμηθέντας, επειδή αυτός ο Κύριος θέλει καταβεί από ουρανού με κέλευσμα, με φωνή αρχαγγέλου και με σάλπιγγα Θεού, και οι αποθανόντες εν Χριστώ θέλουν για να στηθεί πρώτον. Έπειτα εμείς οι ζώντες όσοι απομένομεν θέλουμε αρπαχθεί με ταυτόν. Εις απάντηση θέλουμε να αρπαχθεί με ταυτόν ενεφέλες εις νεφέλες, εις απάντηση του Κυρίου εις στον αέρα, και ούτω θέλουμε είστε πάντοτε μετά του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Στις νεφέλες επάνω θα αρπαχτούμε, στον αέρα, σε ασυνάντηση, λέει, του Κυρίου. Και ξέρετε τι λέει? Παρηγορείτε, λέει, λοιπόν, αλλήλους με τους λόγους τούτους, γιατί πολλοί έχουν δηλιάσει. Αχ, τι θα γίνει? Μη στεναχωριέσαι, αδερφέ μου, μη στεναχωριέσαι, αδερφή μου. Ο Κύριος έχει μεριμνήσει να μας σώσει, έχει μεριμνήσει να μας πάρει κοντά του. Δεν θα γίνει δια δυνάμεως ούτε δια ισχύος, αλλά δια του Πνεύματος του Αγίου, λέγει Κύριος ο Θεός. Γι' αυτό ο Κύριος μας έχει δώσει αυτή την υπόσχεση, ότι θα μας φυλάξει, λέει, εκ της ώρας του πειρασμού, η οποία πρόκειται να έρθει επάνω στη γη για να δοκιμάσει τους κατοικούντας επ' αυτήν. Γιατί εφύλαξες, λέει, το λόγο της υπομονής μου και δεν αρνήθηκες το όνομά μου. Πιστεύεις σε μένα, με αγαπάς, με ζητάς. Δεν έχεις αρνηθεί το όνομά μου, δεν έχεις πάει σε άλλους σωτήρες, σε άλλες σωτήρισες. Έχεις τον Κύριο Ιησού Χριστό σωτήρα σου, και εγώ, λέει, θα σε φυλάξω εκ της ώρας του πειρασμού, η οποία πρόκειται να έρθει επί της γης για να δοκιμάσει τους κατοικούντας επ' αυτήν. Θα σε φυλάξω. Με ποιο τρόπο? Δια της αρπαγής της Εκκλησίας. Και έτσι θα είμαστε πάντοτε μετά του Κυρίου. Αγαπητοί μου, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Θα περιμένουμε και τη δική σας τη συμμετοχή, με τα μηνύματα τα οποία θα μας στείλετε, να δούμε και τη συμμετοχή σας, και θα γίνει μια ωραία εκπομπή. Ευχαριστούμε τον Θεό προς οικοδομή όλων μας. Το τηλέφωνο μπορείτε να επικοινωνείτε είναι το 210 49 22 49 15 393. Επαναλαμβάνω, 210 49 15 393. Για τη δική σας συμμετοχή θα περιμένουμε να μας πάρετε τηλέφωνο ή να μας στείλετε κανένα μήνυμα μέσω email, όπως το βλέπετε στην οθόνη. Και πάλι μετά από λίγο μαζί, ο Θεός να ευλογήσει. Μόναχα σε σε, Κύριε, ανήκει η αρχή, η λατρεία και η τιμή, και όχι σε ναι, σαν να τάξιζα εγώ. Είσαι ο Θεός και ταπεινά σε προσκυνώ. Είσαι η αγάπη μου, η ματιά σου και την καρδιά. Τη ζωή μισά θα σ' ακολουθώ κανείς την ιστορία δεν σου μοιάζει, τον κόσμο μας τα γένεια σου κρατάς. Αλφα και Ωμέγα, ο Θεός μου, για πάντα θα σε έχω στην καρδιά. Μονάχα σε σένα
λατρειακή τιμή και όχι σε σαν να τάξιζα εγώ. Είσαι ο Θεός και ταπεινά σε προσκύνω.
Ευχαριστούμε τον Θεό και πάλι, αγαπητοί φίλοι, στην εκπομπή Φως και Αλήθεια. Σας ενημερώνω ότι το τηλέφωνο είναι κενό, μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο κι εσείς, να λάβετε μέρος σε αυτή την ωραία εκπομπή και έτσι με τη χάρη του Θεού και τη δύναμη του Θεού να πάρει σάρκα και οστά πλέον αυτή η εκπομπή και να γίνει μια εκπομπή που θα την προτιμούν πολύ να την ακούνε. Γι' αυτό, αγαπητοί, θα ήθελα με τη χάρη του Θεού να σας πω και πάλι το τηλέφωνο και να μπορέσετε να πάρετε τηλέφωνο απερίσπαστα, να μιλήσετε ελεύθερα. Στο τηλέφωνο λοιπόν 210 49 15 393 σας περιμένουμε να λάβετε μέρος σε αυτή την απόψινή ζωντανή εκπομπή. Μιλάμε σήμερα για την αρπαγή της Εκκλησίας, η οποία επίκυνται, είναι πάρα πολύ κοντά, θα λάβει χώρα στις ημέρες μας. Γι' αυτό πήραμε απόφαση να κάνουμε μια σειρά εκπομπών για την αρπαγή, έτσι ώστε να ενημερωθούν οι άνθρωποι και όσοι προλάβουμε να μπούμε όσο γίνεται περισσότεροι μέσα στην κυβωτό της σωτηρίας του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ο οποίος μας έχει δώσει την εντολή να την ετοιμάσουμε, να την αλείψουμε μάλιστα και με πίσα, όπως έκανε και ο Νόε. Άλειψε, λέει, αυτήν με πίσα έσωθεν και έξωθεν. Γιατί? Για να μην μπαίνουν μέσα ψεύτικες διδασκαλίες μέσα στο Λόγο του Θεού. Γιατί πολλά νερά μπαίνουν όταν δεν υπάρχει στεγανό. Όταν δεν υπάρχουν στεγανά εισέρχονται νερά, και τα νερά αυτά δεν είναι καθαρά, είναι βρώμικα. Υπάρχουν πολλά τα οποία θα μπορούσαμε να πούμε και να ασχοληθούμε με όλες αυτές τις αιρέσεις οι οποίες κατά καιρούς βγαίνουν με δικές τους διδασκαλίες, με δικά τους εκεί πέρα νοήματα, τα οποία δεν είναι στηριχμένα, είναι αμβάσιμα εντελώς. Ο Λόγος του Θεού όμως είναι η βάση μας. Ο Λόγος του Θεού είναι η πίσα, η οποία θα καλύψει την κυβωτό και δεν θα αφήσει να περάσουν νερά μέσα, για να μπορέσουμε να είμαστε ασφαλείς, όπως ήταν ο Νόε ασφαλισμένος αυτός και η οικογένειά του μέσα στην κυβωτό της σωτηρίας. Ας πάρουμε μια γραμμή η οποία χτυπάει αυτή την ώρα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Και εσάς επίσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την εκπομπή που έχετε βάλει. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Είμαι αδερφή. Αμήν. Και είναι μια εκπομπή που την έχουμε πολύ ανάγκη. Και εμείς οι πιστοί με επίγνωση Θεού που έχουμε και περιμένουμε τον Κύριό μας, αλλά και όλος ο κόσμος, φαντάζομαι. Αυτό κάνουμε ενημέρωση αυτή την ώρα εμείς, για να ακούσουν και οι ανενημέρωτοι. Το έχει πολύ ανάγκη. Τα εσχατολογικά, αυτοί από τον έσχατο καιρό, είναι κάτι που πρέπει να φωνάξουμε. Αμήν. Με όλη τη δύναμη της καρδιάς μας. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη με την εκπομπή αυτή. Ο Θεός να σας ευλογήσει. Ο Θεός να σας ευλογήσει και περιμένουμε την αρπαγή να και ο Κύριος να μας πάρει. Αμήν. Γιατί δεν μπορούμε άλλο εμείς οι χριστιανοί πλέον σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή τη γη. Έχουν διασφαλεί τα πάντα. Ναι, αδερφούλα μου. Θέλουμε τον Κύριό μας να ζήσουμε κοντά του. Αμήν, αδερφούλα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Θεός να σας ευλογήσει. Είμαι Δημοπούλου Βιβλέμ από το Παλαιό Φάληρο. Αδερφούλα μου, ο Θεός να σε ευλογήσει. Χαρήκαμε πολύ που σε ακούσαμε. Να προσευχόμαστε ο ένας για τον άλλον. Να προσευχόμαστε για τους συγγενείς μας. Γιατί και εγώ είμαι άρρωστη και έχω στενοχώρια που δεν μπορώ να πάω στην εκκλησία. Τώρα αυτό τον έσχατο καιρό, βέβαια, εδώ στο σπίτι μου δεν ασχολούμαι με τίποτε άλλο. Μόνο με τον Κύριο. Ευχαριστώ. Την ανάγνωση που έχουμε, ο θησαυρός του Ευαγγελίου, που είναι θησαυρός, είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα το πιστεύονται. Αμήν. Σας ευχαριστώ που σας κούρασα και συγχωρέστε με. Δεν μας κούρασες καθόλου, αγαπητή αδερφούλα μου. Μας άνοιξε στην καρδιά, αδερφούλα μου. Μας άνοιξε στην καρδιά. Πώς είναι το όνομά στο μικρό να προσευχόμαστε, αδερφούλα μου? Βιβλέμ Δημοπούλου. Αδερφούλα μου, ο Θεός να σε ευλογήσει. Θα προσευχόμαστε και να σου δίνει δύναμη ο Θεός. Για όλους τους εργάτες που κοπιάζουν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Κύριος έρχεται, αδερφούλα μου.
έχετε. Αμήν. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου. Κάθε Τρίτη θα ακούγεται η εκπομπή και κάθε Τρίτη θα σε περιμένουμε. Ο Θεός να σε ευλογεί. Να σε καλά. Να το πεις και σε άλλους, αρεφούλα μου, να έχουν. Ο Θεός μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγαπητή μας ακροάτρια, η οποία μας τίμησε με την παρουσία της, με το να πάρει τηλέφωνο και να μας δώσει και τη δική της τη θέση και την προσμονή για τον ερχομό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Στο τηλέφωνο 210-49-15-393 περιμένουμε και τη δική σου την συμμετοχή. Είναι η εκπομπή Φως και Αλήθεια που ακούγεται κάθε Τρίτη την ίδια πάντα ώρα από το δικτυακό τρόπο της Εκκλησίας της Νίκαιας, Νίκαια Church, pavlachurch.gr. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό για σας όλους αγαπητοί, που με τη δική σας συμμετοχή θα προχωρήσει το έργο αυτό και ευχόμαστε να φέρει καρπό. Λέγαμε λοιπόν ότι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός είναι εκείνος ο οποίος μας έχει δώσει τα σχέδια πώς ακριβώς να φτιάξουμε και εμείς τη δική μας την Κιβωτό της σωτηρίας. Να την αλείψουμε λοιπόν με πίσα, έσωθεν και έξωθεν. Θα ετοιμάσουμε λοιπόν την καρδιά μας, θα ετοιμάσουμε τις αποσκευές μας, γιατί έρχεται ο Κύριος να μας παραλάβει. Θα έχουμε τα μάτια μας και την καρδιά μας στραμμένα προς τον ουρανό και όχι εδώ κάτω σε αυτά όλα τα οποία γίνονται. Ο ίδιος ο Κύριος είπε, ας μην ταράτετε η καρδία σας μη δέας δειλιά. Πιστεύετε εις τον Θεόν και εις εμέ πιστεύετε. Εν τη οικία του πατρός μου υπάρχουν πολλά οικήματα. Είδε μη ήθελον σας είπε ότι υπάγω να σας ετοιμάσω τόπο και πάλι έρχομαι για να σας παραλάβω, για να είσαστε κι εσείς εκεί όπου είμαι εγώ με τον Πατέρα. Θα πάμε να ζήσουμε στην ουράνια πολιτεία μας, σε μια χρυσή πολιτεία την οποία έχει ετοιμάσει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός για τους αγαπώντας Αυτόν. Τη βλέπει ο αγαπητός αδερφός ο Ιωάννης να κατεβαίνει σαν ύφη και κοσμημένη, λέει, για τον άντρα αυτής. Είναι η χρυσή πολιτεία, η Νέα Ιερουσαλήμ, την οποία έχει ετοιμάσει ο Θεός για τους αγαπώντας Αυτόν. Και λέει, και άκουσα τη φωνή τη μεγάλη εκ του ουρανού λέγουσα, ιδού η σκηνή του Θεού μετά των ανθρώπων, και θέλει σκηνώσει μετά Αυτόν, και αυτός θέλει, και αυτοί θέλουσι είστε λαός αυτού, και αυτός ο Θεός θέλει είστε μετά Αυτόν Θεός Αυτόν. Και εκεί σε αυτή τη χρυσή πολιτεία και θέλει εξαλείψει ο Θεός πανδάκρυον από τον οφθαλμόν Αυτόν, και ο θάνατος δεν θέλει υπάρχει πλέον. Ούτε πένθος εκεί, ούτε κραυγή, ούτε πόνος δεν θέλουσι υπάρχει πλέον, διότι τα πρώτα παρήλθονε. Και λέει, και είπεν ο καθήμενος επί του θρόνου, ιδού κάμνω νέα τα πάντα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Νέα τα πάντα. Μας έχει ετοιμάσει μια χρυσή πολιτεία, η οποία κατεβαίνει από τον ουρανό, στολισμένη για τον άντρα, λέει, αυτής. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και όλα αυτά τα έχει ετοιμάσει για τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο. Για μας. Ο Θεός. Ο καλός μας ο Κύριος. Αγαπητοί, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριό μας, γιατί δεν μας έχει αφήσει στο σκοτάδι, αλλά μας έδωσε το φως, έτσι ώστε να ξέρουμε ποιο είναι το σχέδιο του Θεού. Και ξέρετε, δεν είναι κάτι το οποίο είναι ξεχωρίζουμε γιατί είμαστε κάποιοι ικανοί εμείς, όχι αγαπητοί, αλλά είναι εκείνο το οποίο έχει δώσει ο Θεός στα παιδιά του, αγαπητοί. Θέλεις να είσαι παιδί του Θεού, ο Θεός θα ασχοληθεί μαζί σου. Εάν τον εδεχτείς θα ασχοληθεί μαζί σου, και εκείνος θα σου δώσει αυτή τη φανέρωση, την αποκάλυψη. Θα σε κάνει ικανό όχι με τη δική σου δύναμη, αλλά με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, το οποίο θα σου χαρίσει. Έτσι όπως μας λέει ο Απόστολος Παύλος, εις εμάς δε ο Θεός αποκάλυψε αυτά δια του Πνεύματος αυτού, επειδή το Πνεύμα ερευνά τα πάντα και τα βάθη του Θεού. Μας αποκάλυψε όχι γιατί εμείς είχαμε κάποιες δικές μας ικανότητες, όχι γιατί πήγαμε κάπου να βγάλουμε τίποτα πανεπιστήμια και ιερατικές σχολές, να διαβάσουμε πολλά βιβλία, όχι. Δεχτήκαμε την αγάπη του Χριστού. Δεχτήκαμε τον Ιησού Χριστό σαν προσωπικό μας σωτήρα. Εκείνος μας φράγισε με το Πνεύμα του το Άγιον. Το Πνεύμα το Άγιον εκείνο της Πεντηκοστής, που ο Κύριος φραγίζει σήμερα τους πιστεύοντας, τους πειθερχούντας και τους εξητούντας. Όλους θέλει να τους βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο, να σου δώσει το Πνεύμα του το Άγιον, για να σου αποκαλύψει τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, τα κεκριμένα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, εκείνα τα οποία
Οφθαλμός λέει δεν είδε και οστίον δεν άκουσε και εις καρδίαν ανθρώπου δεν ανέβησαν. Αυτά τα οποία ετοίμασε λέει ο Θεός για τους αγαπώντας Αυτόν. Γι' αυτό λέει τι των ανθρώπων γνωρίζει τα του ανθρώπου, ημί το πνεύμα του ανθρώπου το εν αυτό, έτσι και τα του Θεού κανένας δεν γνωρίζει ημί το πνεύμα του Θεού. Αλλά εμείς δεν ελάβαμε το πνεύμα του κόσμου, αλλά το πνεύμα το εκ του Θεού, δια να γνωρίσουμε τα υπό του Θεού χαριστέντα εις ημάς. Θα πει κάποιος, και πώς του μίλησε του Νόε και έφτιαξε την Κιβωτό, και πώς μίλησε στην εκκλησία του ο Χριστός για να ετοιμαστεί διότι έρχεται να την παραλάβει. Κάπως έτσι θα ανέβει στην καρδιά κάποιου αυτό το ερωτηματικό, δια του πνεύματός του, αγαπητοί, δια του πνεύματός του Αγίου, το οποίο εχάρισε εις εμάς δια να γνωρίζουμε τα υπό του Θεού χαριστέντα εις εμάς. Όλη τη σοφία του Θεού, όλη τη γνώση του Θεού, όλο το σχέδιο του Θεού, για να μην βαδίζουμε στο σκοτάδι, να μην είμαστε στην άγνοια, αλλά να είμαστε ενημερωμένοι. Γι' αυτό και αντιστεκόμεθα στις προκλήσεις του κόσμου, στις προκλήσεις όλες αυτές οι οποίες γίνονται σε αυτόν τον κόσμο. Μακριά είναι ο χριστιανός από όλα αυτά, όπως ήταν και ο Νόε μακριά από τις συνήθειες του κόσμου τότε. Εκείνος κατασκεύαζε την Κιβωτό του, ήξερε υπομονετικά 100 χρόνια και πλέον εκεί ετοίμαζε υπομονετικά την Κιβωτό του. Και να σας πω και κάτι, τον χλεβάζανε κιόλας, θα τον χλεβάζανε κιόλας. Τι κάνεις, εμείς εδώ πέρα γλεντοκοπάμε, πίνουμε, τρώμε, χορεύουμε, παντρευόμαστε, γίνεται εδώ και εσύ κάθεσαι εκεί και φτιάχνεις μία Κιβωτό στο βουνό, μία Κιβωτό. Έχεις δει ποτέ εσύ να φτιάχνουνε καράβι στην έρημο? Τι να το κάνεις, πώς θα πλεύσει? Και είπε ο Θεός τότε, είπε ο Νόε τότε, ότι ο Θεός θα βρέξει, θα ανοίξει λέει τους καταράχτας του ουρανού και τις πηγές της αβύσσου και θα πλημμυρίσει η γη. Έχουν ξαναγίνει αυτά τα πράγματα, δεν έχει ξαναβρέξει από την κτήση του ανθρώπου. Έχουν περάσει 1780 περίπου χρόνια και δεν είχε βρέξει, δεν είχε στάξει ο ουρανός. Αλλά η γη ποτιζότανε λέει με υδρατμούς, λέει, ποτιζότανε από κάτω, βγαίνανε οι υδρατμοί και ποτίζανε το πράσινο και τα δέντρα. Ποτέ δεν είχε βρέξει. Και ήταν ένα μυστήριο, ένα γεγονός το οποίο δεν πρόκειται δεν το πιστεύαν οι άνθρωποι. Σου λέει δεν έχει βρέξει ποτέ, θα βρέξει τώρα? Μας το λες εσύ Νόε? Έτσι είναι και με την αρπαγή της Εκκλησίας. Μα είναι δυνατόν να γίνει η αρπαγή? Έχει γίνει ποτέ και θα γίνει τώρα? Τόσα χρόνια εδώ πέρα έτσι? Ναι, δεν είχε γίνει, αλλά θα γίνει όμως. Γιατί το λέει ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί. Το λέει ο Λόγος του Θεού. Και ξέρετε τι ωραία μας φανερώνει εκεί στην παραβολή των 10 Παρθένων. 10 ήταν λέει οι Παρθένες, οι οποίες περιμένανε τον Κύριο. Είχαν λέει τη λαμπάδα τους και το Αγίο τους, αλλά στο Αγίο μέσα οι 5 δεν είχαν λάδι, ήτανε μωρές. Οι 5 όμως ήταν φρόνιμες και είχαν φροντίσει να έχουν λάδι μέσα στο Αγίο τους. Και αυτό δεικνύει, αδερφοί, ότι μας θέλει ο Κύριος να είμαστε σε ετοιμότητα, να είμαστε, γιατί καμθήν ώρα δεν στοχάζεστε, μας λέει ο Λόγος του Θεού, ότι έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Κάθε στιγμή και κάθε ώρα που δεν το περιμένουμε, εκείνη την ώρα ξαφνικά θα ακουστεί φωνή αρχαγγέλου και σάλπιγγα Θεού από τον ουρανό. Και ξέρετε, ετοιμάζονται οι άνθρωποι για να αντιμετωπίσουν τους εξωγήινους. Αυτά λένε, αυτά κάνουνε. Διάφορα βιβλία τα οποία έχουν βγάλει και τα διαφημίζουν μόνο και μόνο για να γεμίσουν τις τσέπες τους παραδάκι. Ετοιμάζουν εκεί διάφορα μυθεύματα και λένε ακουστήκανε λέει ήχοι λέει από τον ουρανό. Ακουστήκανε ήχοι από τον ουρανό. Αυτά είναι σημεία και τέρατα ψεύδους, τα οποία μας λέγει και ο Λόγος του Θεού. Προσέχετε μην πλανηθείτε. Πολλοί λέει θα πούνε ειδού ο Χριστός, εδώ είναι ή ειδού εκεί είναι, μην υπάγετε λέει, ούτε λέει να ακολουθήσετε αυτούς. Διότι όταν θα έρθει λέει η ώρα εκείνη, σαν την αστραπή λέει θα έρθει, η οποία φέγγει από τη μία άκρη του ουρανού έως την άλλη. Έτσι ακριβώς θα είναι η παρουσία λέει του Υιού του ανθρώπου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα είναι γεγονός το οποίο δεν θα προειδοποιήσει, ξαφνικά θα γίνει. Όπως λέει εκεί στην παραβολή των Παρθένων. Εν το μέσο της νυχτός λέει ακούστηκε φωνή, ιδού ο νυμφίος έρχεται, ενώ πάσε λέει Παρθένε κοιμώντο.
Και οι μωρές και οι φρόνιμες, και αυτές που είχαν λάδι και αυτές που δεν είχαν λάδι στο Αγίο τους. Πάσε Παρθένε κοιμώντο. Βρισκόντουσαν σε μια κατάσταση που δεν περιμένανε τίποτα, γιατί λέει εάν ήξευρεν ο οικοδεσπότης εν ποια φυλακή της νυχτός έρχεται, λέει, ο κλέπτης δια να κλέψει, ήθελε να αγρυπνήσει. Αλλά λέει αγρυπνείτε κι εσείς, λέει, διότι δεν εξεύρετε ποιαν ώρα έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Να αγρυπνούμε, αδερφοί, να είμαστε έτοιμοι, να έχουμε τα αγκία μας, λέει, έτοιμα, να μην είμαστε σε μια αποστασία από τον Κύριο. Και τι θα πει αποστασία? Μακριά από τον Θεό, μακριά από το θέλημα του Θεού, αλλά να είμαστε, αγαπητοί, σε μια προσμονή ανα πάσα στιγμή, διότι τα σημεία φωνάζουν. Ο Κύριος δεν μας έχει αφήσει απληροφόρητους. Σεις, λέει, όταν δείτε πάντα ταύτα να γίνωση, ανακύψατε και σηκώσατε τα σκεφαλά σας. Έφτασε η απολύτρωση. Γιατί το λέει απολύτρωση? Να μας σώσει από όλα αυτά, από την οικονομική κρίση, από όλα αυτές τις απειλές τις οποίες ακούμε. Θα κάνουμε, θα ράνουμε, θα φτιάξουμε. Τίποτα δεν πρόκειται να κάνουνε, τίποτα δεν πρόκειται να φτιάξουνε. Θα τους τα φτιάξει όμως όλα ο Αντίχριστος στην 7ετία του. Θα έρθει να κυβερνήσει μέσα επάνω στη γη ο παγκόσμιος ηγέτης. Θα είναι για 7 χρόνια η θητεία του όμως. Επάνω σε αυτά τα 7 χρόνια θα φέρει πολλά δεινά, διότι ο Κύριος θα πάρει την εκκλησία του και μαζί με την εκκλησία του θα πάρει και τη χάρη του πάνω από τη γη. Ο ήλιος, λέει, θα σκοτήσει. Η σελήνη θα χάσει το φως της. Το νερό θα γίνει αίμα. Το πράσινο θα κατακαεί. Γιατί όλα αυτά τα συντηρεί ο Θεός με τη χάρη του. Με τη χάρη του βγάζει τον ήλιο ο Κύριος επί δικαίους και αδίκους. Με τη χάρη του και με το ελαιός του βρέχει επί αγαθούς και κακούς ο Κύριος. Αλλά όταν πάρει την εκκλησία του, πάρει και τη χάρη του, τότε όλα αυτά εδώ πέρα κάτω θα σαπίσουνε. Δεν θα μπορέσουν οι άνθρωποι να περάσουν. Δεν θα μπορεί να αγοράσει, να πουλήσει κανένα σημείο έχουν το χάραγμα, λέει, ή τον αριθμό του ονόματος αυτού, το οποίο είναι, λέει, 666. Αγαπητοί, γι' αυτό ο Κύριος μας προειδοποιεί. Πάσε, λέει, Παρθένε κοιμώνται, αλλά εν το μέσο της νυχτός έγινε, λέει, η κραυγή, ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέλθετε εις απάντηση είναι αυτού. Και βγήκαν όλοι οι μωρές που δεν είχαν λάδι, πηγαίνανε και λέγανε δώστε και σε εμάς. Πηγαίνανε στις φρόνιμες. Οι φρόνιμες, λέει, τώρα εμείς δεν έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε μαζί σας, ήρθε ο Κύριος μας, πάμε να μπούμε στο γάμο του αρνίου, να πάμε να συναντήσουμε τον Κύριό μας. Και εκλείστη, λέει, η θύρα πίσω αυτόν. Και μετά πήγαν οι μωρές και χτυπάγανε και λέγανε Κύριε, Κύριε, άνοιξον και εις ημάς, άνοιξον και εις ημάς. Και είπε ο Κύριος, επαληθείας, λέει, σας λέγω, ποτέ δεν σας εγνώρισα. Ποτέ δεν σας εγνώρισα. Γιατί η απίθεια, αγαπητοί, στο Λόγο του Θεού είναι χειρότερη, λέει, είναι σαν το αμάρτημα, λέει, της μαγείας και της ειδωλολατρίας. Η απίθεια και το πείσμα. Κρατάνε μερικοί ένα πείσμα εκεί, μια απίθεια. Κάτσε, αδερφέ μου, τι σου ζητάει ο Θεός? Την αγάπη σου ζητάει, δεν σου ζητάει πολλά πράγματα. Αγάπα τον πλησίο σου, αγάπησε, Κύριο το Θεό σου με όλη τη δύναμη της καρδιάς σου και τον πλησίο σου σαν τον εαυτό σου. Και έτσι και θα γίνει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πώς μπορεί μες στη Βασιλεία των Ουρανών να μπουν διάφοροι? Δεν γίνεται. Δεν μπορείς μέσα σε ένα μαντρί να βάλεις λύκους και πρόβατα μαζί. Δεν γίνεται. Θα ξεχωρίσει ο Θεός τα πρόβατά του και θα ξεχωρίσει και τα ερήφια. Γι' αυτό, αγαπητοί, ο Κύριος μας ενημερώνει. Ακούμε την εκπομπή Φως και Αλήθεια και περιμένουμε και τη δική σας συμμετοχή, είτε με email είτε με τηλεφώνημα, στο 2104915 ή στο email το οποίο βλέπετε στην οθόνη σας να περνάει κατά τακτά διαστήματα. Και θα συνεχίσουμε διαβάζοντας. Εσείς μπορείτε ωστόσο να επικοινωνείτε με την εκπομπή αυτή. Θα διαβάσουμε λοιπόν λίγα εδάφια μέσα από την προς Θεσσαλονικής επιστολή του Παύλου, την πρώτη. Δεν θέλω να αγνοείτε, αδερφοί, περί των κεκοιμημένων, δια να μην λυπήστε καθώς και οι λοιποί ημιέχοντες ελπίδα. Διότι εάν πιστεύαμε ότι ο Ιησούς απέθανε και ανέστη, έτσι και ο Θεός τους κοιμηθέντας δια του Ιησού θέλει φέρει μετά αυτού. Διότι τούτο σας λέγομεν δια του λόγου του Κυρίου, ότι εμείς οι ζώντες όσοι απομένομεν εις την παρουσία του Κυρίου δεν θέλουμε προλάβει τους κοιμηθέντας. Επειδή αυτός ο Κύριος τελεί κατά βία από ουρανού, με κέλευσμα, με φωνή αρχαγγέλου και με σάλπιγγα Θεού, και οι αποθανόντες σε Χριστό
θέλουσι αναστηθεί πρώτον. Έπειτα εμείς οι ζώντες όσοι απομένομεν θέλομεν διαρπαχτεί με ταυτόν ενεφέλες εις απάντηση του Κυρίου στον αέρα, και ούτω θέλομεν είστε πάντοτε μετά του Κυρίου. Λοιπόν, παρηγορείτε αλλήλους με τους λόγους τούτους. Και στην προς Κορινθίους, στην προς Θεσσαλονικής Β επιστολή, Β κεφάλαιο, λέει ο Απόστολος Παύλος, διότι το μυστήριο της ανομίας ήδη ενεργείται, μόνον έως να εκβληθεί εκ μέσου ο κολλίον τώρα. Και τότε θέλει αποκαλυφθεί ο άνομος, τον οποίον ο Κύριος θέλει απολέσει με το πνεύμα του στόματος αυτού, και θέλει εξαφανίσει με την επιφάνεια της παρουσίας αυτού, ώστις θέλει ελθεί κατ' ενέργειαν του σατανά, εν πάση δυνάμει και σημείης και τέραση ψεύδους, και εν πάση απάτη της αδικίας μεταξύ των απολυμένων, διότι δεν εδέχθησαν την αγάπη της αλήθειας δια να σωθώσει. Και δια τούτο θέλει πέμψει επ' αυτούς ο Θεός ενέργεια πλάνης, ώστε να πιστεύσωσιν εις το ψεύδος, δια να κατακριθόμεν πάντες οι μη πιστεύσαντες εις την αλήθεια, αλλά ευαρεστηθέντες εις την αδικία. Λόγια Θεού είναι αυτά όλα, λόγια τα οποία ο Κύριος μας, Ιησούς Χριστός, αδερφοί, επέτρεψε να γραφτούν δια του Πνεύματος του Αγίου μέσα στο Λόγο του Θεού, και να τα διαβάζουμε σήμερα εμείς και να ενημερωνόμαστε και να βλέπουμε το θέλημα του Θεού. Σε αυτό το σημείο θα διαβάσω και ένα μήνυμα το οποίο μας ήρθε μέσω email. Παρακαλώ προσευχηθείτε αδέρφια μου, ο Κύριος μας να κάνει σωτηρία στα παιδιά μου σύντομα και να τα προσθέσει στην Αγία του Εκκλησία, να σώσει και τη συγγένειά μου. Βλέπετε πως ο χριστιανός ποθεί τη σωτηρία των συγγενικών προσώπων, και όχι μόνο, όλων. Όπου βρίσκεται ο χριστιανός και μιλάει από αγάπη, γιατί θέλει να σωθεί ο άλλος. Δεν θέλει, όπως ο Κύριος δεν θέλει, λέει, τον θάνατο του αμαρτωλού, αλλά θέλει πάντες οι άνθρωποι να μετανοήσουν και να σωθούν. Να ευλογήσει όλα τα πνευματικά μου αδέρφια, τα αγαπημένα, σε όποιο μέρος της γης και αν βρίσκονται. Με αγάπη Χριστού, η αδερφή σας Ελένη Περιμένη Ασημακοπούλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μήνυμά σου, αγαπητή μας αδερφούλα Ελένη. Ο Θεός να ακούσει πραγματικά αυτό το ωραίο αίτημα και αυτή την προσδοκία την οποία έχεις, και εμείς θα προσευχηθούμε να σώσει τους συγγενείς, τα παιδιά σου, ναι, να σε χρησιμοποιήσει μέσα στη συγγένειά σου, αδερφούλα μου, με την αγάπη του Χριστού την οποία σε έχει γεμίσει, διότι η αγάπη αυτή δεν είναι από μας, αγαπητοί. Όσον ήμασταν στον κόσμο δεν υπήρχε, αυτό ήταν άγνωστο για μας, αλλά στα παιδιά του Θεού η αγάπη, λέει, του Θεού είναι εγκεχημένη εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου. Και το αυτό που θέλει ο χριστιανός είναι να σωθούν τα αγαπητά του πρόσωπα. Και όχι μόνο, βλέπετε ότι αναπτύσσεται, πάει η αγάπη πιο μακριά. Αγαπάει τα αδέρφια της, τα πνευματικά, όλα, όπου και αν βρίσκονται, σε όλο το πρόσωπο της γης. Γιατί η Εκκλησία του Ιησού Χριστού είναι μία σε όλο το πρόσωπο της γης. Και ο Κύριος δεν θα έρθει να πάρει μεμονωμένα τον έναν από εδώ, τον άλλον από εκεί. Όχι, ο Κύριος θα έρθει να αρπάξει εκκλησία. Θα έρθει να αρπάξει πιστούς ανθρώπους. Ευχαριστούμε τον Θεό. Παρακαλώ. Γεια σας, λίγο πιο δυνατά μόνο. Ναι. Πήρα να πω ότι σας ευχαριστώ πολύ για το έργο σας. Να είστε το μήνυμα το δικό μου, να σας πω γι' αυτό. Ο Θεός να σας ευλογήσει. Ναι, ερφούλα μου. Ο Θεός να σε ευλογήσει και να σου δίνει χάρη, έτσι ώστε να μεταδώσεις την αγάπη σου και στα συγγενικά σου πρόσωπα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Σας ακούμε, καλησπέρα. Καλησπέρα, αδερφέ μου. Ο Μανώλης είμαι. Γεια σου, αγαπητέ Μανώλη. Ο Θεός να σε ευλογήσει. Αμήν, αλληλούια. Ευχαριστούμε τον Θεό και για αυτές τις εκπομπές. Αμήν, αδερφέ. Να προσευχόμαστε ο Κύριος να την αυξήσει. Αμήν, αδερφέ μου. Σ' ακούμε, Μανώλη. Μανώλη, σ' ακούμε. Ναι,
Ναι, αδερφέ. Λοιπόν, εύχομαι σε όλο τον κόσμο που περιμένει τον Κύριο. Βλέπω και από το ίντερνετ τώρα. Αμήν. Μισό λεπτάκι να το κλείσω. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον Θεό για αυτές τις εκπομπές και πάνω απ' όλα γιατί ήρθε το φως και η αλήθεια μέσα στην καρδιά μας. Αμήν, αδερφέ μου. Όταν ο Κύριος μας επισκέφτηκε για πρώτη φορά. Αμήν, αδερφέ. Και αφήσαμε τα πάντα. Αμήν. Χάρη του Ιησού Χριστού μας. Αυτή είναι η αλήθεια. Αμήν. Ναι, αδερφέ μου. Αυτή είναι η αλήθεια που έλαψαμε στην ψυχή μας. Δόξα στον Κύριό μας. Ο Κύριος να σε ευλογήσει, αδερφέ μου, και εσένα και την οικογένειά σου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να μπούμε μπουκέτο μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών, Αμήν, αδερφέ. αδερφέ μου. Όλοι μαζί. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Ο Κύριος έρχεται. Ο Κύριος έρχεται, αδερφέ μου. Ο Κύριος έρχεται. Σε ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σου. Εύχομαι καλή ακρόαση σε όλο το ακροατήριό σου και όσο μπορούμε να προσπαθούμε να γινόμαστε και καλύτεροι. Αμήν. Να ετοιμαζόμαστε. Αμήν, αδερφέ μου. Την καλή νύχτα μου. Ο Θεός να σε ευλογήσει. Ευχαριστούμε που πήρες τηλέφωνο. Ευχαριστώ και εγώ. Την αγάπη μας στην οικογένεια. Γεια. Αγαπητοί, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά γεμίζουμε όταν λαμβάνουμε τα μηνύματά σας, όταν ακούμε τα τηλεφωνήματά σας και ο Θεός θα ευλογήσει, αγαπητοί, και θα ευλογήσει πάρα πολύ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Χαίρετε, Κυρίω. Αμήν. Δόξα στον Κύριό μας. Αλληλούια. Ζει ο Θεός. Αλληλούια. Ευλογούμαστε, βλέπουμε τον αδερφό, αλλά τώρα το κλείσα. Τι πρέπει να κάνω, αδερφέ? Ο Κύριος θα σε οδηγήσει, αδερφούλα μου. Ο Θεός Ναι, θα σε να μιλήσω οδηγήσει. στον αδερφό θέλω. Είμαστε στον αέρα και Ναι. μιλάμε για την αρπαγή της Εκκλησίας. Αμήν, αδερφέ μου, αμήν. Γιατί όμως έκλεισες το ίντερνετ? Μπες μέσα στο ίντερνετ να χαμηλώσει τη φωνή. Α, τη φωνή να χαμηλώσω. Βέβαια. Για μισό λεπτό. Και χαμήλωσε τη φωνή γιατί θα μας βλέπεις. Θα μας βλέπεις και θα μας ακούς από το τηλέφωνο. Κατάλαβες, αδερφούλα μου? ναι. Θα μας βλέπεις από την εικόνα βεβαίως. Ναι. Εμείς βέβαια δεν σε βλέπουμε, αλλά σε βλέπουμε πνευματικά τώρα. Είμαι στον αέρα τώρα. Βεβαίως είσαι στον αέρα. Α, δόξα τω Θεώ. Ωραία, γιατί δεν μπορώ να συντονιστώ. Ναι, Μια ευχή ήθελα, βεβαίως. μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, ο Κύριος Ιησούς Χριστός να σκεπάσει όλη την Ελλάδα με το αίμα Του. Αμήν. Να φωτίσει κάθε καρδιά. Και από την εξουσία του σκότους όλους τους ανθρώπους να τους φέρει στο θαυμαστό Του φως. Πιστεύω μέσα στην ψυχή μου, μέσα στην καρδιά μου, μέσα στο πνεύμα μου, ότι όλο αυτό το καμίνι που περνάνε οι άνθρωποι θα βγει σε μεγάλη ευλογία. Γιατί έχω ακούσει ότι το πιο βαθύ σκοτάδι είναι λίγο πριν ξημερώσει. Και ο ήλιος της δικαιοσύνης, ο Ιησούς Χριστός, ο Παντοκράτορ, αυτός που κυβερνάει καλά όλα τα σύμπαντα και την ανθρωπότητα, κρατάει καλά το πηδάλιο της διακυβέρνησης. Και εμείς, οι λυτρωμένοι του Ιησού Χριστού, τον περιμένουμε με αδειμονία. Ήθε όλοι οι Έλληνες, οι Ελληνίδες, να μπουν σε αυτή τη θαυμάσια προσμονή του ερχομού του αναστημένου Ιησού Χριστού. Σας ευχαριστώ. Ο Θεός να πλατείνει τα όρια αυτής της εκπομπής και όλοι να ακούσουν για τον αναστημένο Ιησού Χριστό. Αμήν, αδερφούλα. Καληνύχτα σας. Ο Κύριος έρχεται. Καλό βράδυ. Αμήν. Μαράναθα. Μαράναθα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου, αγαπητή. Κάθε Τρίτη την ίδια πάντα ώρα θα είμαστε εδώ για να έχουμε μια ωραία κοινωνία μαζί με όλους τους ακροατές, και τους καινούριους και τους πιο παλιούς, γιατί όλοι αυτοί οι ακροατές είναι από την παλιά, είναι και από την παλιά εκπομπή την οποία κάναμε, και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί σήμερα τακτοποιούνται όλα τα προβλήματα, λύνονται ένα-ένα. Το τηλέφωνο λοιπόν που μπορείτε να πάρεις και εσύ τηλέφωνο είναι 210 49 15 393. Να βγεις στον αέρα, θα σε ακούσουν πολλοί, να δώσεις και εσύ
το δικό σου το μήνυμα για τη σωτηρία της πατρίδας μας, σωτηρία των ομοεθνών μας, όπου και να βρίσκονται, και μέσα σε αυτά όλα τα μονότονα δεινά τα οποία περνάει η χώρα μας, να δώσουμε μια νότα ευχάριστη, μια νότα ελπίδας, και αυτή η ελπίδα λέγεται Ιησούς Χριστός. Σωτήρας Κύριος ημούν Ιησούς Χριστός, ο οποίος θα έρθει να μας σώσει, θα έρθει να μας απολυτρώσει από όλα αυτά τα οποία πρόκειται να γίνουν πάνω στη γη. Ακόμα όλα αυτά τα οποία βλέπουμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι δείγματα, είναι σκιές των μελλόντων τα οποία πρόκειται να γίνουν. Θα γίνουν φοβερά πράγματα. Μην βλέπετε ότι ζούσαμε σε μια ευημέρεια και ξαφνικά τα πράγματα ανατράπησαν, αλλά ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Θα έρθουν πολύ πιο δύσκολοι καιροί. Μας το λέει ο Απόστολος Παύλος. Γίγνος και του είπε στον Τιμόθεο, με την επιστολή την οποία στέλνει, γίγνος και του λέει ότι εν τες εσχάτες ημέρες θέλουσι ελθεί καιροί κακοί. Και αυτό δεν είναι μόνο εδώ στην πατρίδα μας. Αυτό αρχίζει και απλώνεται, και απλώνει δίχτυα σε όλο το πρόσωπο της γης, για να μπορέσει να βρούνε τον παγκόσμιο ηγέτη, τον οποίον προσμένουν να έρθει να τους βγάλει μέσα από αυτή τη δυσκολία. Ο παγκόσμιος αυτός ηγέτης θα είναι εκείνος ο οποίος θα έχει, λέει, δεν θα ενεργεί με ειδική του δύναμη, αλλά κατ' ενέργεια του σατανά. Θα κινείται με πνεύμα πονηρό, ο οποίος θα έχει εξουσία, και θα κάνει, λέει, τον εαυτό του, λέει, ότι είναι Θεός. Αλλά θα έρθει εκείνη η ώρα που θα τον πιάσει ο Κύριος, θα τον πιάσει ο Κύριος και θα τον ρίξει στη λίμνη του Πυρός, την γεωμένη με πυρ και θείον. Αυτός λοιπόν είναι ο Αντίχριστος, ο οποίος θα έρθει να κυβερνήσει επάνω στον κόσμο και να κάνει, λέει, πάντας τους ανθρώπους, ελεύθερους δούλους, μικρούς μεγάλους, φτωχούς πλουσίους, να λάβωση χάραγμα επί της δεξιάς χειρός αυτών ή επί των μετώπων αυτών, και να μην μπορεί να αγοράσει, να πουλήσει κανένας, εάν δεν έχει το χάραγμα του 666. Γι' αυτό, αγαπητοί, υπάρχει καιρός ευπρόσδεκτος ακόμα. Υπάρχει ημέρα σωτηρίας. Σε προσμένει ο Ιησούς Χριστός, ο ανεστημένος Κύριος. Έλα και εσύ στο Χριστό, μη μένεις μακριά. Έχεις την ευκαιρία να σωθείς και εσύ μαζί με όλους τους πιστούς, γιατί ο Κύριος θέλει να μαζέψει τα πρόβατά του όπου και να βρίσκονται, πλανημένα τα πρόβατά του, μέσα στο σκοτάδι αυτού του κόσμου το οποίο απλώνεται, μέσα στις ψεύτικες διδασκαλίες τις οποίες έχουν εφεύρει άνθρωποι για την ιδία αυτών καρποφορία, για την ιδία αυτών απόλαυση, να θησαυρίζουν και να μαζεύουν εκεί πέρα του κόσμου τα λεφτά, το χρήμα, να φτιάχνουν εκεί διάφορα μεγαθύρια, νομίζοντας ότι μπορούν να κατακτήσουν τον κόσμο με αυτά. Αλλά όλα αυτά είναι τίποτα, είναι σκουπίδια, λέει ο Απόστολος Παύλος. Θα έρθει μια μέρα που θα τα πετάνε, λέει, στους ασπάλαγκας και στα νυχτερίδας. Δεν θα μπορεί ο άνθρωπος να ζήσει με τα αγαθά τα οποία έχει μαζέψει. Γιατί θα είναι σκουπίδια, αγαπητοί. Αλλά τα παιδιά του Θεού θα εφραίνονται και θα χαίρονται στη βασιλεία των ουρανών. Τι είναι τώρα αυτό? Είναι κάτι το οποίο ευχαριστεί την καρδιά μας? Όχι, μέχρι τώρα όχι. Τότε ναι, τότε θα ευχαριστιόμαστε διαπαντός. Αλλά τώρα προσμένουμε τη σωτηρία των φίλων μας, των γνωστών, των συγγενών, όλης της πατρίδας μας, αν είναι δυνατόν, να σωθούν, να εκφύγουμε πάντα τα αυτά τα οποία πρόκειται να γίνουν. Θα μπουν μέσα στη βασιλεία των ουρανών δια της αρπαγής, η οποία πρόκειται να γίνει η αρπαγή της Εκκλησίας. Και για να αρπαχτεί ο άλλος πρέπει να πιστέψει στον Ιησού Χριστό, να αποδεχτεί τον Χριστό σαν προσωπικό του σωτήρα, να αποδεχτεί τη διδασκαλία του Ιησού Χριστού, να αποδεχτεί και να αρνηθεί όλα αυτά τα οποία ο κόσμος αυτός προσφέρει σήμερα, αγαπητοί. Το τηλέφωνο μπορεί να πάρεις και εσύ, είναι το 210 49 15 393, ή να μας στείλεις email ένα μήνυμα το οποίο βάζει ο Θεός στην καρδιά σου. Θα κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι, δεν θα κρατήσει πολύ, για να μπορούμε να βγάλουμε τα email σας στον αέρα και οποιοδήποτε άλλο μήνυμα το οποίο θέλετε. Στο τηλέφωνο 210 49 15 393 περιμένουμε και τη δική σας συμμετοχή. Για λίγο εκτός αέρα. Σαν
προσευχή σκέφτομαι το δώρο που μου χάρισες, αιώνια ζωή θεϊκή, αιώνια ζωή θεϊκή. Και βλέπω το σταυρό που σε καρφώσαν για με, ελέω ζητάω Κύριε και Θεέ, κι όλη τη ζωή μου πάλι σου χαρίζω Χριστέ. Χριστέ, σαν έρχομαι στα πόδια σου, προς το σταυρό σου, με προσευχή σκέφτομαι το δώρο που μου χάρισες, αιώνια ζωή θεϊκή, αιώνια ζωή θεϊκή. Και βλέπω το σταυρό πως σε καρφώσαν για με, και λέω ζητάω Κύριε και Θεέ, κι όλη τη ζωή μου πάλι σου χαρίζω Χριστέ. Ήρθες να μου πεις πως είμαι ο καλύτερος σου φίλος, να με ευχαριστήσεις γιατί σ' αγαπώ. Ήρθες να μου πεις πως νιώθω τις πίκρες τις χαρές σου πάντα, και τα δάκρυα σου μπορώ να μοιραστώ. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Είμαστε στον αέρα. Ο Θεός να ευλογεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είμαστε στην εκπομπή Φως και Αλήθεια. Χαιρόμαστε που σας ακούμε. Καλησπέρα. Πήρα να δω τι κάνετε.
να ευχηθώ καλή εκπομπή. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Θεό για να σας συγχαρώ και για την ωραία εκπομπή και για την τεχνολογία. Αμήν. Ο Θεός να ευλογήσει, αδερφέ μου, και εσάς που μας συντονίζετε και από μακριά και κάνεις και εσύ ένα έργο, ας πούμε, το οποίο είναι στα μετώπιστα. Ο Θεός να σε ευλογήσει. Σήμερα μιλάμε για την αρπαγή της Εκκλησίας και έχουμε ωραία συμμετοχή. Ναι, άκουσα και όλους τους ακροατές που πήραν τηλέφωνο. Ωραία. Εύχομαι ο Θεός να απαντήσει στα αιτήματα, ιδίως της πρώτης αδερφούλας που πήρε τηλέφωνο, ο Θεός να τη θεραπεύσει, Αμήν. να την ενισχύσει, ο Κύριος να απαντήσει σε όλα τα αιτήματα όλων των ανθρώπων, γιατί πραγματικά έχουμε ανάγκη αυτές τις έσχατες μέρες, και σε εσάς να δίνει δύναμη να μπορείτε να εκπληρώνετε το έργο που έχετε αναλάβει. Αμήν, Δεν ξέρω γιατί άργησα να έρθω από τη δουλειά. Επειδή αναφέρεστε στην αρπαγή της Εκκλησίας, εάν εξηγήσατε τι είναι η αρπαγή της Εκκλησίας. Ναι, βέβαια. Το εξηγήσετε, επειδή δεν το άκουσα. Ναι. Και άκουσα πολλές φορές να το αναφέρετε, προφανώς κάτι θα έχασα. Ναι. Ωραία. Οπότε, απλά αν δεν το είχατε αναφέρει, να το αναφέρετε έτσι, να το εξηγήσετε, και εμείς θα σας παρακολουθούμε με αγωνία και όλους τους ακροατές που θα συμμετάσχουν στην εκπομπή. Τα υπόλοιπα με το chat. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λοιπόν, καλό βράδυ, ο Θεός να είναι μαζί σας και καλή εκπομπή. Ευχαριστούμε ο Θεός να σε ευλογήσει, Δημήτρη μου. Θεός μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Όπως καταλάβατε, βγήκαμε κατευθείαν στον αέρα, γιατί είναι σημαντικά να ακούγονται τα τηλεφωνήματά σας. Βλέπετε αυτή όλη η προσπάθεια η οποία γίνεται για να μπορέσουμε να διαδώσουμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, το μήνυμα, το σωτηριακό μήνυμα του Ιησού Χριστού. Και αγαπητοί, κάνουμε μια προσπάθεια συλλογική, δεν είναι ατομική, και η δόξα όλη ανήκει στο Θεό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Και πάλι ένα μικρό διαλυματάκι για να μπορέσουμε να βγούμε κανονικά στον αέρα και να συντονιστούμε. Ενώ κρεμόσουν στο σταυρό, είχε την αγωνία, ψυχές που σε σταυρώνανε, να μην χαθεί καμία. Μια πορεία, Κύριε, γλυκά με βασανίζει. Πόση είναι η αγάπη σου, πόση η καλοσύνη. Χέρια που σε μαστιγωνάνε, χείλη που βλασφημούσαν, συγχώρεση θα έδινες αμέσως αν ζητούσαν. Μια πορεία, Κύριε, γλυκά με βασανίζει. Πόση είναι η αγάπη σου, πόση η καλοσύνη. Αγαπάτε αλλήλους
έλεγε η Άγια Συμβούλη σου, τα λόγια σου αντιλαλούν ο τόνος της φωνής σου. Μια πορεία, Κύριε, γλυκά με βασανίζει. Πόση είναι η αγάπη σου, πόση η καλοσύνη. Μια πορεία, Κύριε, γλυκά με βασανίζει. Πόση είναι η αγάπη σου, πόση η καλοσύνη. Αγαπητοί μας, και πάλι στον αέρα με τη χάρη του Θεού κάναμε ένα μικρό διαλυματάκι για να μπορέσουμε να συντονιστούμε, διότι είναι πάρα πολλά τα μηνύματά σας τα οποία έρχονται μέσω chat. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ευχές σας, για όλα αυτά τα οποία μας στέλνετε. Είναι πάρα πολύ ωραία, ευπρόσδεκτα. Κάποτε μπορούμε να τα βγάλουμε και στον αέρα. Και τα μηνύματα και τα τηλεφωνήματα είναι πάρα πολλά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά. Θα ήθελα λοιπόν να συνεχίσουμε την εκπομπή με ένα μήνυμα το οποίο ήρθε, το οποίο λέει: καλησπέρα σας. Σας παρακαλώ, αν μπορείτε να σχολιάσετε από το που μπορούμε να καταλάβουμε ότι η αρπαγή προηγείται και δεν έπεται της έλευσης του Αντιχρίστου. Σας ευχαριστώ. Πού μπορούμε λέει να καταλάβουμε ότι η αρπαγή προηγείται και δεν έπεται της έλευσης του Αντιχρίστου. Σας ευχαριστώ. Βεβαίως είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα και τέτοια μηνύματα θέλουμε να αναλύουμε και τέτοιες απορίες θέλουμε να συζητήσουμε και να μιλήσουμε, και αν έχετε και κάποια διαφορετική άποψη θα μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο να το πείτε και στον αέρα, αγαπητοί. Όλα αυτά εδώ πέρα, η εκπομπή είναι μια ελεύθερη ωραία εκπομπή. Δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα και δεν μπορούμε να κομπιάσουμε πουθενά, γιατί κρατάμε το Λόγο του Θεού και τα πάντα τα ερευνούμε και τα βγάζουμε πάντα μέσα από το Λόγο του Θεού. Είναι ο λίγνος φέγγων εις σκοτεινούς τόπους. Δεν θέλεις να πλανηθείς? Αν δεν θέλεις να πλανηθείς, πάρε το Λόγο του Θεού στα χέρια σου. Μην ακούς τους ανθρώπους τι λένε. Οι άνθρωποι έχουν τις απόψεις τους γιατί έχουν τα συμφέροντά τους. Μιλάνε κατά συμφέρον πολύ. Γι' αυτό, αγαπητοί, θα ήθελα να μιλήσω επάνω σε αυτό το μήνυμα το οποίο ήρθε, είναι πολύ σημαντικό. Και αρχίζω να διαβάσω λοιπόν, αγαπητέ φίλε, ανώνυμο βέβαια είναι. Καλό είναι να έχουμε και το όνομά του μικρό, να ξέρουμε πού να απευθυνόμαστε, να μην μιλάμε αόριστα σε κάποιον, αλλά συγκεκριμένα στο συγκεκριμένο όνομα, το μικρό όνομα, δεν χρειάζεται πολλά, για να μπορούμε να κατευθυνούμε τη συζήτησή μας. Αλλά δεν πειράζει, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να διαβάσουμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Στο λοιπόν κεφάλαιο, στην προς Θεσσαλονικής Α επιστολή, ο Απόστολος Παύλος, διαβάζω, άμα θέλεις να παρακολουθείς και εσύ αγαπητέ: περί δε των χρόνων και των καιρών, αδερφοί, δεν έχετε χρία να σας γράφει τις, διότι εσείς εξέβρετε ακριβώς ότι η μέρα του Κυρίου ως κλέπτης ενυχτή ούτως έρχεται. Περί των χρόνων και των καιρών δεν έχετε, λέει, ανάγκη να σας γράψει κάποιος και να σας πει τον τάδε μέρα ή την τάδε ώρα ή όχι. Γιατί? Διότι εσείς εξέβρετε ακριβώς. Τι θα πει εξέβρετε ακριβώς? Πώς το γνωρίζουμε? Πού το μάθαμε? Το αποκαλύπτει ο Θεός, το φανερώνει ο Κύριος. Το Πνεύμα του Κυρίου μιλάει μες στην καρδιά μας. Μη γέννητο να μας φέρει σε πλάνη το Πνεύμα του Κυρίου. Μη γέννητο. Σεις εξέβρετε ακριβώς, προσέχτε, όχι περίπου, ακριβώς. Γιατί ο Κύριος είναι ακριβής, δεν είναι
περίπου ακριβής, ότι η μέρα του Κυρίου ως κλέφτης ενυχτή ούτως έρχεται. Σαν τον κλέφτη μέσα στη νύχτα έτσι έρχεται. Επειδή όταν λένε ειρήνη και ασφάλεια, τότε επέρχεται επ' αυτούς ευνίδιος όλεθρος, καθώς εωδίνες εις την εγκυμονούσα και δεν θέλουσι εκφύγει, και που λένε ειρήνη και ασφάλεια, ξαφνικά και που περνάνε όλα ωραία, παπ, όπως τώρα, περνάγαμε ωραία. Ωραία δεν περνάγαμε. Είχαμε μια ευημέρεια, είχαμε μια άνεση, κάναμε όνειρα, κάναμε σχέδια. Ξαφνικά εκεί που ήταν όλα μέσα στη γαλήνη και μέσα στην ειρήνη, παπ, έρχεται μια μεγάλη δοκιμασία και δοκιμάζει τους ανθρώπους. Δοκιμάζει έτσι. Ξαφνικά λοιπόν, όπως σαν τις οδύνες της εγκυμονούσας, εκεί που κάθεται η έγκυος. Και τι είναι η έγκυος? Η έγκυος είναι μια γυναίκα η οποία περιμένει, αλλά δεν έχει έρθει ακόμα η ώρα του τοκετού. Θα γίνει ένα σημείο για να το καταλάβει. Και τα παιδιά του Θεού περιμένουν σημείο, αγαπητοί μου. Σημείο. Και αυτό το σημείο το φανερώνει το Πνεύμα το Άγιο, δεν το φανερώνουν οι γνώσεις. Δεν το φανερώνει ο ένας και ο άλλος και ο άλλος. Να τρέξω στον πνευματικό μου, λέει ο άλλος. Μα ο πνευματικός σου δεν είναι πνευματικός καν. Διότι δεν καθοδηγείται από το Πνεύμα του Θεού, αλλά το πνεύμα των ανθρώπων, το πνεύμα της γνώσεως, το πνεύμα εκείνο το οποίο έχουν το σύστημά τους, η θρησκεία τους. Από εκεί καθοδηγείται. Και αλίμονο εάν ξεκλίνει και πάει κάπου αλλού, τον εξυλώσανε, τον ευγάλανε. Γι' αυτό μην έχεις εμπιστοσύνη σε συστήματα ανθρώπων. Έχει εμπιστοσύνη στο Θεό. Πάρε το Ευαγγέλιο στα χέρια σου, διάβασέ το, ξαναδιάβασέ το, δεν το καταλαβαίνω, ξαναδιάβασέ το. Ζήτα τον Κύριο να έρθει να σε βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο, να σου αποκαλύψει, να σου φανερώσει. Δεν πρόκειται να σε πάει στην πλάνη ο Κύριος. Ο ίδιος ο Κύριος θα σε αρπάξει από το χέρι και θα σε οδηγήσει μέσα στην Αγία ζωή, μέσα στην αγνότητα, μέσα στη δικαιοσύνη, μέσα στο σχέδιό του θα σε οδηγήσει ο Κύριος. Ο ίδιος ο Κύριος θα σε οδηγήσει. Όπως λοιπόν περιμένει η γυναίκα η εγκυμονούσα, παπ, ένας πόνος έρχεται ξαφνικά εκείνη την ομάδα, τότε ξυπνάει και λέει, τι πόνος ήταν αυτός? Πρόκειται να γεννήσεις. Και δεν πρόκειται να εκφύγουνε, λέει, αυτοί οι πόνοι, αλλά τι, θα αυξάνουνε, θα είναι συχνοί μέχρι να έρθει η ώρα του τοκετού. Και βλέπουμε λοιπόν όλα τα σημεία να γίνονται, και ο Κύριος μας το έχει πει αυτό. Όταν δείτε όλα τα σημεία αυτά να γίνονται, ανακύψατε και σηκώσατε τα σκεφαλά σας. Τι λέει? Έφτασε η απολύτρωση. Κατάλαβες τι θα πει η απολύτρωση? Θα σε βγάλω μέσα από αυτά τα δεινά. Έφτασε η απολύτρωση. Έχω να το εξηγήσω και σε άλλο εδάφιο αυτό. Αλλά εσείς αδερφοί μου όμως, λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν είστε μέσα στο σκοτάδι ώστε η μέρα να σας καταφτάσει ως κλέφτης. Δεν ζείτε μέσα στο σκοτάδι ώστε να σε πιάσει στον ύπνο. Είσαι σε αγρύπνια, είσαι σε επιφυλακή, είσαι μέσα στο φως, είσαι μέσα στη γνώση, ώστε να σε καταφτάσει, λέει, η μέρα εκείνη σαν τον κλέφτη. Πάντε εσείς είστε ή φωτός, είστε ή ημέρας, δεν είσαστε νυχτός ούτε σκότους. Δεν ζεις μέσα στο σκοτάδι, δεν πας εκεί που πάνε όλοι οι άνθρωποι, αλλά τι, είσαι στο φως, είσαι στην ημέρα, σε κατευθύνει ο Θεός, σε κατευθύνει το Πνεύμα του Άγιον. Άρα λοιπόν ας μην κοιμόμεθα ως και οι λοιποί, αλλά ας αγρυπνόμεν και ας εγκρατευόμεθα. Να μην είμαστε σε μια νάρκωση όπως και οι λοιποί, διότι οι κοιμόμενοι τη νύχτα κοιμώνται, οι μεθύοντες τη νύχτα μεθύουσι. Αλλά εμείς όντες της ημέρας ας εγκρατευόμεθα, ενδυθέντες τον θώρακα της διπίστεως και αγάπης και περικεφαλαία της ελπίδας της σωτηρίας. Πώς θα σε αφήσει? Μέσα στον Αντίχριστο, αδερφέ μου. Μέσα στον Αντίχριστο θα σε αφήσει. Τη στιγμή που σου λέει ότι θα ενδυθείς την περικεφαλαία, την ελπίδα της σωτηρίας, μέσα στον Αντίχριστο. Αυτά είναι όλα παραδείγματα τα οποία λέω. Διότι ο Θεός, εδώ είναι το σημαντικό τώρα, το σημαντικό το οποίο θέλω να το προσέξεις, αγαπητέ μου αδερφέ μου ή αδερφή μου, εσύ που έστειλες το μήνυμα αυτό, και όποιος έχει την αντίρρηση αυτή, όποιος έχει αυτή περίπου την διδασκαλία, προσέχτε το 9 εδάφιο στο κεφάλαιο στην προς Θεσσαλονικής επιστολή Α. Διότι ο Θεός δεν προσδιορίσε ημάς εις οργήν.
Έτσι θα σε περάσει μέσα από τα δεινά του Αντιχρίστου, μέσα από την οργή του Αντιχρίστου. Δεν προσδιορίσε ημάς ο Θεός εις οργήν, αλλά τι? Αλλά εις απόλαυση σωτηρίας δια του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Να απολαύσουμε τη σωτηρία, μας κάλεσε ο Κύριος, ο οποίος απέθανε υπέρ ημών, ή να είτε αγρυπνόμενοι είτε κοιμόμεθα ζήσομεν με ταυτού. Δια τούτο παρηγορείτε αλλήλους και οικοδομείτε ο ένας τον άλλον καθώς και κάμνετε. Αυτό μας λέει. Και πρόσεξε τώρα και ένα άλλο, το οποίο μας λέει εκεί, αυτό που διάβασα προηγουμένως, ίσως να μην το κατάλαβες, προς Β Θεσσαλονικής, Β κεφάλαιο, όταν λέει ότι στο Β κεφάλαιο και 6 εδάφιο, και τώρα λέει γνωρίζετε εκείνο το οποίο κωλύει αυτόν ώστε να αποκαλυφθεί εν το εαυτού καιρό. Ποιον κωλύει? Ποιος θα αποκαλυφθεί? Ο Αντίχριστος. Το πνεύμα του Αντιχρίστου, το λέει παραπάνω. Δεν θα έρθει, λέει, εκείνος, εάν δεν έρθει πρώτον η αποστασία και αποκαλυφθεί ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο ιός της απολίας, ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος εναντίον εις πάντα λεγόμενων Θεών εις έβασμα, ώστε να καθίσει στον ναόν του Θεού ως Θεός, αποδεικνύον τον εαυτό του ότι είναι Θεός. Βλέπετε, αυτός δεν πρόκειται, λέει, να αποκαλυφθεί, διότι κάτι τον εκκωλεί, κάποιος τον εμποδίζει. Ποιος τον εμποδίζει? Ποιος? Το Πνεύμα του Άγιον, αυτό το οποίο αποκαλύπτει τα σχέδιά του. Μήπως δεν ξέρουμε τι πρόκειται να γίνει σε λίγο? Δεν ξέρουμε ότι ο Αντίχριστος είναι έτοιμος να εφαρμόσει τα συστήματά του? Δεν ξέρουμε ότι όλα αυτά τα οποία γίνονται συντείνουν ώστε να φέρουν τον Αντίχριστο? Λένε οι άνθρωποι ότι θα την ξεπεράσουμε την κρίση. Βέβαια θα την ξεπεράσουμε την κρίση. Γιατί όχι? Δεν λέω εγώ, δεν αρνούμε ότι θα ξεπεράσουμε την κρίση, αλλά πότε θα γίνει αυτό? Πότε θα γίνει? Ξέρεις πότε θα γίνει? Άκου τώρα λοιπόν, στον Ιεζεκιήλ, στο ΙΒ κεφάλαιο, αγαπητέ, μας λέει ο Λόγος του Θεού για μια αποσκευή την οποία πρέπει να ετοιμάσουμε. Ετοίμασε, λέει, την αποσκευή σου, ιέα του ανθρώπου, και μετέφερε την, λέει, ενώπιον αυτών, ώστε, λέει, να σε βλέπουνε ότι εσύ ετοιμάζεις την αποσκευή σου, διότι πρόκειται, λέει, να μετικιστείς. Μετικισμός είναι να φύγεις, να πας κάπου αλλού. Αυτό θα γίνει. Αλλά θα γίνει και στους άλλους μετικισμός. Ποιος είναι ο μετικισμός? Θα φύγουν από αυτή την οικονομία της χάριτος και θα πάνε στην οικονομία του Αντιχρίστου. Θα πάνε στη Βαβυλώνα, εκεί που πήγε και ο λαός Ισραήλ. Στη Βαβυλώνα, γιατί δεν δεχόντουσαν την αγάπη του Θεού και απομακρύνθηκαν από το Θεό και πήγανε στην αποστασία. Και εσύ, ανθρώπου, λέει, που ζεις μέσα σε αυτό το λαό τον αποστάτη, ετοίμασε την αποσκευή σου, διότι πρόκειται να μετικιστείς. Και θα μετικιστεί η Εκκλησία του Χριστού, θα φύγει, θα πάει στον ουρανό, στη βασιλεία των ουρανών. Το ίδιο θα κάνουν και εκείνοι, θα κάνουν μετικισμό δικό τους, αλλά θα πάνε για τον Αντίχριστο. Αυτοί οι οποίοι περιμένουν τον Αντίχριστο θα γευτούν. Αυτοί που περιμένουν όμως τον Χριστό θα γευτούν. Στο Χριστό θα πάνε, αγαπητοί. Αυτοί θα πάνε στην 7ετία του Αντίχριστου και θα περάσουν τα δεινά της 7ετίας του Αντίχριστου, αλλά η Εκκλησία του Ιησού Χριστού θα μετικιστεί. Εάν θέλω να το διαβάσεις αυτό, είναι το ΙΒ κεφάλαιο του Ιεζεκιήλ του προφήτη. Μια προφητεία η οποία είναι για το λαό Ισραήλ, αλλά πνευματικά και παραβολικά μπορούμε να την πάρουμε και για μας, για το λαό του Θεού, γιατί σήμερα πνευματικός λαός του Θεού είναι οι χριστιανοί. Αυτή είναι ο πνευματικός λαός. Δεν είμαστε Ισραηλίτες εμείς, αλλά ο Κύριος μας εξέλεξε για να κηρύξουμε τις αρετές του, να κηρύξουμε το Ευαγγέλιό του. Θα μετικιστούμε, θα φέρουμε, λέει, την αποσκευή μας, θα την ετοιμάσουμε. Ποια είναι η αποσκευή? Αυτό που κάνουμε τώρα. Αυτό που κάνουμε τώρα. Φανερώνεται η ζωή μας στους ανθρώπους μπροστά και λέμε ετοιμαστείτε, φεύγουμε εμείς. Θέλετε να έρθετε κι εσείς? Ετοιμαστείτε, αγαπητοί. Και στην Αποκάλυψη, σε ένα άλλο σημείο, θα διαβάσω λοιπόν αυτό που διάβαζα. Και δια τούτο, λέει, διότι το μυστήριο της ανομίας ήδη ενεργείται, πρόσεξε, μόνον
έως να εκβληθεί εκ μέσου ο κωλίων τώρα. Να, μέχρι να εκβληθεί ο κωλίων. Το μυστήριο της ανομίας ενεργείται. Εκείνος ετοιμάζει τα σχέδιά του, αλλά δεν αποκαλύπτεται ακόμα. Για να αποκαλυφθεί πρέπει να φύγει εκείνος που τον εμποδίζει, ο κωλίων. Έτσι. Και τότε θέλει αποκαλυφθεί ο άνομος. Τότε θα αποκαλυφθεί. Όταν φύγει ο κωλίων, η Εκκλησία. Όταν φύγει με τη δια της αρπαγής η Εκκλησία του Χριστού και η χάρη του Θεού. Όταν φύγει, το αποκαλυφθεί, θα κάνει ό,τι θέλει. Ότι μετά θα κάνει ό,τι θέλει. Ελεύθερος θα είναι να κάνει ό,τι θέλει. Πού θα κάνει ό,τι θέλει? Ξέρεις σε ποιος θα κάνει ό,τι θέλει? Αυτός θα έρθει, λέει, κατ' ενέργεια του σατανά, εν πάση δυνάμει και σημείης και τέραση ψεύδους και εν πάση απάτη της αδικίας, μεταξύ ποιον? Των απολυμένων, αδερφέ μου. Διάβασέ το άμα θέλεις, είναι στο δεύτερο κεφάλαιο, το 9 εδάφιο. Αυτός θα έρθει μεταξύ των απολυμένων. Γιατί? Διότι δεν εδέχθησαν την αγάπη της αλήθειας δια να σωθούν. Δεν τη δέχονται την αγάπη και εκεί πεισματικά, εγωιστικά μετά. Τι είναι αυτό το οποίο τους κρατάει σε αυτή την πεισματική θέση, ότι θα έρθει, θα γίνει αρπαγή μέσα στην 7 ετία? Τι είναι αυτό? Τι είναι? Ένα πείσμα είναι. Γιατί δεν περιμένεις τον Χριστό? Περίμενε τον Χριστό ούτως ή άλλως. Περίμενε τον Χριστό. Γιατί μέσα η Γραφή δεν μας λέει ότι έρχεται ο Αντίχριστος. Αντίθετα μας λέει ότι έρχεται ο Χριστός. Έτσι λέει μέσα η Γραφή. Πουθενά δεν λέει ότι έρχεται ο Αντίχριστος. Έρχεται ο Χριστός. Αυτό μας λέει. Ετοιμαστείτε, λέει, διότι έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Άγρυπνοι, λέει, να είστε, διότι δεν ξέρετε ποια ώρα θα έρθω. Ο Χριστός. Αυτό μας λέει. Γιατί όμως μερικοί περιμένουν τον Αντίχριστο, Λοιπόν, και λέει τώρα, και γι' αυτό το λόγο, λέει, θα στείλει, λέει, πνεύμα πλάνης από αυτούς ο Θεός, ώστε να πιστεύσουν εις το ψεύδος, για να κατακριθούν πάντες οι μη πιστεύσαντες στην αλήθεια, αλλά ευαρεστηθέντες στην αδικία. Ας πάμε και στο άλλο. Σε αυτό το οποίο θέλω να διαβάσω, είναι πολύ ωραίο σημαντικό εδάφιο στο τρίτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης, που λέει: και προς τον άγγελο της Εκκλησίας της Φιλαδελφίας γράψε τα αυτά, λέγει ο Άγιος, ο αληθινός, ο έχων των κλειδίων του Δαβίδ, ως της ανοίγει και ουδής κλείνει, και κλείνει και ουδής ανοίγει. Εξεύρω τα έργα σου, ιδού έθεσα ενώπιον σου θύρα ανεωγμένη και ουδής δύναται να κλείσει αυτήν, διότι έχεις μικρά δύναμη και εφύλαξες το λόγο μου και δεν αρνήθηκες το όνομά μου. Προφανώς μιλάει πού? Στην Εκκλησία του, στα παιδιά του. Εκεί μιλάει. Ιδού θέλω κάμει τους εκ της εναγωγής του σατανά, ήτινες λέγουσι εαυτούς ότι είναι Ιουδαίοι και δεν είναι, αλλά ψεύδονται. Ιδού θέλω κάμει αυτούς να έρθωσι και να προσκυνήσωσι ενώπιον των ποδών σου και να γνωρίσουν ότι εγώ σε ηγάπησα. Επειδή λοιπόν, το εδάφιο το 10, στο τρίτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης, επειδή εφύλαξες το λόγο της υπομονής μου και εγώ, λέγει ο Κύριος, όχι εγώ, όχι ο άνθρωπος, ο Κύριος, και εγώ θέλω σε φυλάξει εκ της ώρας του πειρασμού ή της μέλη να έρθει επί της οικουμένης όλης, δια να δοκιμάσει τους κατοικούντας επί της γης. Ιδού έρχομαι ταχαίως, λέει. Δεν λέει έρχεται ταχαίως ο Αντίχριστος. Ιδού έρχομαι ταχαίως. Σπέβδει. Εκεί λοιπόν μας φανερώνουν, αγαπητοί, ότι η αρπαγή προηγείται του Αντιχρίστου. Και ας ετοιμάζουμε τις καρδιές μας, ας ετοιμάζουμε την αποσκευή μας για να μετικήσουμε, να πάμε στη Βασιλεία των Ουρανών, εκεί όπου θα ζήσουμε αιώνια με τον Κύριό μας, μακριά από όλα αυτά τα οποία θα γίνονται πάνω στη γη. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε μέχρι τότε, να προσευχόμαστε ο Κύριος να ελκύσει, ο Πατέρας να ελκύσει προς τον Χριστό όλα τα συγγενικά μας πρόσωπα. 2-10 49-15-3-93 είναι η εκπομπή Φως και Αλήθεια. Μπορείς να πάρεις και εσύ τηλέφωνο και να δώσεις τη θέση σου, το μήνυμά σου, ό,τι θέλεις. 2-10 49-15-3-93, ζωντανά στον αέρα. Μιλάμε σήμερα για αυτό το γεγονός, το θαυμάσιο, το οποίο είναι ένα γεγονός, μυστήριο, το λέει ο Απόστολος Παύλος, μυστήριο, δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Την αρπαγή. Είναι αρπαγή της Εκκλησίας. Πρόκειται να αρπαχθεί η Εκκλησία. Και τι θα πει αρπαγή? Αρπαγή θα πει κάτι το οποίο αρπάς ξαφνικά. Δεν το παίρνεις σιγά σιγά. Όταν θέλει να πάρεις κάτι, το παίρνεις και προσέχεις κιόλας. Αλλά όταν θέλει να το αρπάξεις, παπ,
Το αρπάς ξαφνικά. Έτσι θα κάνει Κύριος. Και γιατί θα το κάνει αυτό? Γιατί θα μας βρει σε μια θέση που είμαστε έτοιμοι, αδερφοί, έτοιμοι. Τα μάτια μας στραμμένα στον ουρανό, η καρδιά μας κολλημένη στο θέλημα του Θεού, έτοιμοι, και όχι κάτω στη γη. Εκείνη την ώρα που θα έρθει ο Κύριος να αρπάξει την εκκλησία του, θα γίνει αρπαγή ξαφνικά, ερειπή του οφθαλμού, όπως διαβάσαμε, σε ένα ανοιγό κλίμα ματιών, σε μια σάλπιγγα Θεού και μια φωνή αρχαγγέλου, η οποία θα γίνει, αδερφοί μου, οι νεκροί οι οποίοι, λέει, έχουν πεθάνει εν Κυρίω, θα αναστηθούν πρώτον. Ξέρετε ότι θα αναστηθούν οι νεκροί μας, οι οποίοι πιστεύανε στον Χριστό και πεθάνανε και αναχωρήσανε για τον Κύριο πριν από εμάς. Αυτοί θα αναστηθούν. Θα αναστηθούν με νέο σώμα, αυτό το σώμα το οποίο έλαβε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός όταν αναστήθηκε. Νέο σώμα, ένδοξο σώμα. Ένα σώμα το οποίο μας λέγει ο Απόστολος Παύλος, όπως το διαβάσαμε στην προς Κορινθίους επιστολή. Τούτο λέγω δε, αδερφοί μου, ότι σάρκα και αίμα βασιλεία Θεού δεν θέλουσε κληρονομήσει. Ούτε η φθορά κληρονομεί την αυθαρσία. Δεν μπορεί να πας με αυτό το σώμα. Αυτό το σώμα είναι χωμάτινο, θα μείνει στη γη. Αλλά θα γίνει ένα μυστήριο. Τούτο λέει, λέω. Μυστήριο, λέει, λέγω προς εσάς. Ένα μυστήριο. Μυστήριο τι θα πει? Κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε. Δεν έχει ξαναγίνει. Αλλά είναι αλήθεια όμως. Ποιο είναι το μυστήριο? Μας το αποκαλύπτει. Δεν μας τα αφήνει. Μας αφήνει στο σκοτάδι. Μυστήριο, λέει, λέγω προς εσάς. Πάντες δεν θέλουμε κοιμηθεί. Πάντες όμως θέλουμε μεταμορφωθεί. Αυτό είναι το μυστήριο. Θα γίνει μια μεταμόρφωση, μια μετάλλαξη του σώματός μας, για να μπορέσουμε να αρπαχτούμε και να πάμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Η ταχύτητα που θα φύγουμε δεν θα είναι ταχύτητα φωτός, αλλά είναι ταχύτητα Πνεύματος Αγίου. Ασύλληπτη ταχύτητα. Γι' αυτό δεν μπορεί να ταξιδέψει αυτό το σώμα. Εδώ βλέπεις ένα διαστημόπλαιο, για να ταξιδέψει βάζουν ειδικά κράματα μεταλλίου για να μην το κάψει η τριβή. Αλλά αυτό το σώμα το οποίο θα ταξιδέψει θα είναι ένα σώμα ένδοξο, μεταλλαγμένο, μεταμορφωμένο. Όλη η ύλη θα μείνει κάτω. Θα φύγει μεταμορφωμένο σώμα και θα πάει στην αγκαλιά του Χριστού. Όσοι μένουμε στην παρουσία του Κυρίου θέλουμε μεταμορφωθεί και μαζί με τους αναισθημένους θέλουμε να αρπαχτεί η απάντηση του Κυρίου στον αέρα. Και έτσι θα είμαστε πάντοτε μετά του Κυρίου. Αγαπητοί μου, ευχαριστούμε τον Θεό για την εκπομπή αυτή και για σας όλους που πήρατε τηλέφωνο και για σας όλους που μας στείλατε πολλά μηνύματα στο chat και άλλα μηνύματα με email και διαφορετικά, με διαφορετικούς τρόπους. Ξέρω ότι πάρα πολλοί ακούσατε και ότι θα προετοιμαστείτε για την επόμενη εκπομπή, η οποία θα γίνει την ερχόμενη Τρίτη, πρώτα ο Θεός, την ίδια πάντα ώρα, 6 με 8. Πιστεύω να μην έχουμε καμιά καθυστέρηση την άλλη φορά. Τώρα όλα είναι τακτοποιημένα και το τηλέφωνο είναι τακτοποιημένο. Όλα είναι σε μια σειρά που μπορούμε να βγαίνουμε άνετα στον αέρα και να έχουμε αυτή τη 2ωρη ζωντανή εκπομπή. Ωστόσο όμως το τηλέφωνο συνεχίζει να λειτουργεί με αυτόματο τηλεφωνητή. Εάν θέλεις να μιλήσεις στον αυτόματο τηλεφωνητή στο 210 49 15 393, να αφήσεις το τηλέφωνο σου για να επικοινωνήσουμε μαζί, ή αν θέλεις να μας δώσεις μια παραγγελία, να σου στείλουμε μια Καινή Διαθήκη εντελώς δωρεάν με τη διεύθυνσή σου. Και θα ευχόμαστε ο Θεός να ευλογήσει και αυτή την εκπομπή και όλους εσάς που λάβατε μέρος και που κάνατε ακρόαση. Ως τότε, μέχρι την άλλη εβδομάδα, πρώτα ο Θεός μαζί μας, και αν είμαστε εδώ και δεν έχουμε αρπαχτεί, να τα ξαναπούμε. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Ο Θεός μαζί.